Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι, δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω, δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Καλημέρα στους φίλους του Αθλητικού Μετρόπολης. Άλλο ένα βράδυ κοντά σας, ο Κωστής Ραπτόπουλος, ο Γιάννης Χιλιτίδης, παρέα. Θα είμαστε μοναδικοί, μόνοι. Στο κτίριο υπάρχει ένα ακόμα άτομο, εκεί έξω στη γραμματεία. Μια απόλυτη ησυχία, μια ηρεμία. Πραγματικά είναι μια ψυχοθεραπεία αυτό το Μετρόπολης. Ούτε φωνές, ούτε ιστορίες, δεν δουλεύει κανένας. Site δεν υπάρχουν, εφημερίδες δεν βγαίνουν. Τα ωραία πράγματα της απεργίας είναι αυτά. Τα ωραία πράγματα της απεργίας. Αύριο η χώρα είναι σε κλειό φοβερό. Θα πέσουν τα ουζάδικα, θα γεμίσουν. Θα έχει, μαθαίνω, και πολύ καλή ημέρα. Ο λαός θα ξεχυθεί στους δρόμους να πιει το ουισκάκι του, να πιει το τσιπουράκι του, να πάει στο καφενείο του να κάτσει καμιά δωδεκαριά ώρες, να βάλουν τις τηλεοράσεις και να δουν εκεί τι θα γίνει. Τσαμπλόκα οι αγρότες αφήνουν και περνάνε μόνο οι προνομιούχοι. Δηλαδή Μπερμπάντοφ, Πλούσιοι, η ομάδα του Ολυμπιακού. Τι έγινε, ρε, κολώσατε να σταματήσετε τον Ολυμπιακό? Κολώσατε, να σας πήγε, μπες μπουτσούχ σας πήγε. Πού θα τολμήσετε να αφήσετε να πείτε stop στον Ολυμπιακό? Αυτόγραφα μοιράζανε οι φορτούνιδες στο πούλμαν. Ρε αγρότες, έτσι θα κάνετε την επανάσταση, ρε αγρότες. Παίρνοντας αυτόγραφα από τον Μπερμπάντοφ στα βουλγαρικά σύνορα και μην αφήνοντας τους άλλους να περνάνε την Έγκυο. Και όταν έρθει η αποστολή του Ολυμπιακού, του Βρωμιάρη, τον αφήνει και περνάει, αγρότες. Και μετά περιμένετε εσείς, εμείς να σας συμπαθήσουμε. Ασυμπάθιστοι είστε. Δεν σας συμπαθούμε, ρε φίλε, τι να κάνουμε τώρα. Είμαστε διαφορετικές κοινωνικές ομάδες. Σάμα τις θα πούμε όταν. Ας μην τα πιάσουμε τα θέματα, να πάει στην Ελβετία. Ας είμαι και στεναχωρεμένο σήμερα. Δεν βρήκαμε τα μάξι του Τζόρνταν. Το πήραν οι σκούροι, το κάναν να πούμε. Πώς το λένε, κομμάτια λέει. Τώρα τα άμαθα κι εγώ αυτά. Γυράσκω, λέει, διδασκόμενος. Τι γίνεται, ρε παιδιά? Λέει, δύο τεινά υπάρχουν, κυρία μου. Λέω, τι τεινά, ρε παιδιά? Ή τα κλέβουν, λέει, για να μπουν μέσα σε κανένα μαγαζί με καμιά όπισθεν, γιατί έχει καιρό πισινό αυτά τα μάξια. Και αυτή είναι η καλή εκδοχή, γιατί μπορεί να το βρει σε κανένα χωράφι τα μάξια. Ή τα παίρνουν οι σκούροι, λέει, και τα κόβουν. Και τι τα κόβουν, λέω του. Είναι, λέει, για ανταλλακτικά. Αλλά δεν το ήξερα αυτό. Και πού μπορεί να πάει? Λάρισα, Βουλγαρία. Και πού κόβονται? Μας είπαν 3-4 περιοχές. Πού να μπεις εκεί μέσα? Και δεν μπορεί να μπεις. Λέω τους αστυνομικούς, τι έγινε, ρε παιδιά? Εκεί δεν μπαίνουμε, λέει. Πρέπει να έρθει εντολή. Α, λέω, καλά, μάλιστα. Δηλαδή τι να κάνουμε? Προστατευτείτε μόνοι σας. Και εγώ, αφού με είπανε εδώ και πολύ καιρό, προστατευτείτε μόνοι σας. Τι να κάνω κι εγώ? Έμαθα να προστατεύω τον εαυτό μου μόνος. Γιατί κουράζουμε και τους αστυνομικούς. Έχω κάτι γνωστούς αστυνομικούς. Τι έγινε, ρε παιδιά? Πήγα τις προάλλες να πλύνω το αυτοκίνητο κάπου. Τσουπ, σκάει μύτη ένα περιπολικό. Χαιρετηθήκαμε με τα παιδιά, τι γίνεται? Λέω, τι γίνεται, ρε παιδιά? Λέει, μέσα στη βρώμα, λέει, το περιπολικό, δεν απολυθεί. Σωστό. Ποιο πληρώνει, λέω? Λέει, κοίταξε, λέω, ή από την τσέπη μας, λέει, τα βάζουμε. Άκου να δεις τι με είπα. Δηλαδή, παίρνει ο άνθρωπος 700 ευρώ, 800, 600, 1000 και να παίρνει και 2000 να παίρνει. Γιατί θα τα πληρώσει από την τσέπη του? Ή λέει, είναι καλοί άνθρωποι οι βενζινάδες και μας λένε, ρε παιδιά, περάστε και πλύνετε το δωρεάν, ξέρω εγώ, χορηγία του βενζινάδικου. Σοπα, ρε φίλε, λέω. Γυράσκω, ήδη διδασκόμενο. Τέτοιο πράγμα. Λέει, ναι. Μετά λέω, φίλε, ωραία άρβυλα, λέω. Καινούρια. Ναι, τα πήρα, λέει. Είχα κατέβει, λέει, είναι η αραβανιαστιά μου, σπουδάζει, λέει, στο μοναστηράκι, κατέβηκα στην Αθήνα. Πήρα, λέει, δύο άρβυλα. Άλλο τα πλήρωσε, λέω, το κράτος? Όχι, λέει, τα πληρώσαμε εμείς. Λέω, τι, εσείς τα πληρώνετε και τα άρβυλα? Ναι, λέει, εμείς. Δηλαδή, λέω, άμα διάσει το όπλο, θα πάρετε σφαίρες, λέω, και θα τις βάλετε εσείς? Λέει, δεν έχουμε. Πω, ρε φίλε. Δηλαδή στη Βουλγαρία, δεν νομίζω ότι το βουλγάρικο περιπολικό στην Αλβανία, το αλβανικό περιπολικό, να βάζει ο αστυνομικός ο Αλβανός από την τσέπη του βενζίνη στο περιπολικό. Αυτά δεν γίνονται, ρε φίλε, πουθενά. Άρα βαδίζουμε ολοταχώς. Τι είναι αυτό το πράγμα? Και θα πάω εγώ τώρα να με κλέψουν εμένα το σπίτι και θα πάρω την αστυνομία τηλέφωνο. Τι να με κάνει, τι αστυνομία? Δηλαδή, άνθρωποι δεν έχουν άρβυλα, τα βάζουν από την τσέπη του. Το αμάξιο περιπολικό το πλένουνε, πληρώνουνε, λέει, από την τσέπη τους. Σοπα, ρε φίλε. Τι να πάρει? Ψάχνει ο Τζόρνταν να βρείτε το αυτοκίνητο. Τέλος πάντων, τα πράγματα έχουν σφίξει πολύ και όσο περνάει ο καιρός θα σφίγγουν ακόμα παραπάνω. Γιάννη, σε λίγο το βρικόλακα να τον πούμε να μας φέρει κανένα νεράκι. Ναι. Ο βρικόλακας, ναι, είναι το φίλος, ο τρίτος της παρέας. Βρικόλακα το λέω. Τρώει, τρώει, τρώει ο βρικόλακας, δεν βάζει. Πετσί και κόκαλο ο βρικόλακας.
Τι έγινε σήμερα η ομάδα του αφεντικού? Και κατηγορία ανεβαίνει και πώς το λένε, τελικό κυπέλου 17 Φεβρουαρίου με τη Θέρμη. Ζόρικη είναι η Θέρμη. Όπου τι μου θυμίζει. Κάτι μάτς μακεδονικός Θέρμης επί παλαιών ημερών που βγαίνανε 0-0 και κοιμόμασταν στην κερκίδα. Τώρα θα γίνει πραγματική μάχη να πούμε. Θέρμη μακεδονικός. Θερμαϊκός Θέρμης μακεδονικός. 17 Φεβρουαρίου. Θα πάμε οπωσδήποτε. Εν τω μεταξύ, την Κυριακή θα πάμε με τον κόκκινο. Δεν ξέρω αν θα έρθει να το βρούμε. Το μέρος θα πάω εγώ. Κάνει ο Σύλλογος Βετεράνων Ποδοσφαιριστών Θεσσαλονίκης το κοπί τη πίτα που λένε αυτοί που φάγανε τα μάξι του Τζόρνταν. Και θα γίνει σε ένα μαγαζί που λέγεται Της Κακομοίρας το μαγαζί. Έτσι λέγεται. Τώρα εγώ δυτικές συνοικίες δεν είμαι καλός. Θα βάλω το GPS να πούμε, θα πατήσω το κουμπί του κόκκινου με το κεφάλι. Είναι GPS, εγώ θα με πάει. Έτσι πιστεύω εγώ. Για να μου θα το βρούμε. Και μάλιστα με τον ορφανό που μιλούσα τον Κώστα, μου έχει πει ότι είναι ο παλαιότερος. Ο παλαιότερος σύλλογος βετεράνων στην Ελλάδα. Ο βετεράνων της Θεσσαλονίκης, το 83. Και με μέλη Κούδα, Ιδινίου, Βένο, Κούι, Τραγιανόπουλο, Τζέκο, Τζιόλα, Αλεξανδρίδη, Μαλιούφα, Λυσαρίδη. Ο Λυσαρίδης μπάλα αλφα εθνική δεν έπαιξε. Ήταν στη δεύτερη ομάδα. Είναι όμως μέλος, σαν παλιός ποδοσφαιριστής. Μπορώ και εγώ να πάω. Καλυμάνης κτλ. Διρτζαμάνης κτλ. Τώρα πρέπει να πεις και για τον Μπουλκουμέ του Άρη που έχασε από τους ξυλοκόπους, λέει ο φίλος. Ναι, φίλε, έγινε ιστορία σήμερα. Η Τζόρτζια δεν έφερε γούρι. Είναι κακή χρονιά. Είναι πολύ κακή χρονιά. Μετά τη νίκη μέσα στο παλατάκι κρατικό, όπως το λένε, ήρθε ο Μπουλκουμές από τους ξυλοκόπους, αλλά η αλήθεια είναι ότι οι Αργιανοί μείνανε στη νίκη στο παλατάκι. Δηλαδή δεν πιστεύω να στεναχωρέθηκαν πολύ μετά τον Μπουλκουμέ το σημερινό. Έτσι πιστεύω, έτσι μαθαίνω. Δηλαδή σήμερα βρέθηκα με κάτι Αργιανού στην Ξηροκρίνη. Άκου Ξηροκρίνη. Με Αργιανό βρέθηκα εγώ στην Ξηροκρίνη. Θέλω κι εγώ από αυτό που πίνεις Γιάννη. Λεμονάδα, ωραία. Βίκος είναι. Αχ, τι ωραία. Φάντα είναι, τι είναι. Ό,τι κι αν είναι, φέρτε μου μια λεμονάδα, ρε παιδιά. Το βρικόλακα, ρε παιδιά, μια λεμονάδα. Λοιπόν, ναι, ο Μπουλκουμέ ήταν Μπουλκουμέ, φίλε. Δεν έχω και τον Παρθενάκη, γιατί ο Παρθενάκης είναι δημοσιογράφος, να πούμε εδώ. Δεν έχω τον Παρθενάκη να μεταπεί, να πούμε τα πράγματα, να με αναλύσει τα συστήματα 5-3-3-2, πώς έγινε η άμυνα κτλ. Είχαμε την Αγγλία, σας είπα τα αποτελέσματα ο Καμόρας. Πάμε αύριο για πρωτάθλημα, για κύπελο Ελλάδος, παιχνίδι τυπικού χαρακτήρα για πολλούς. Για πολλούς Ηρακλειδείς μπορεί να γίνει η ανατροπή. Τέλος πάντων, εγώ δεν το πιστεύω ότι μπορεί να γίνει η ανατροπή. Αλλά η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλοί Ηρακλειδείς, τους οποίους είδα και εχθές εγώ. Και μου λένε, φίλε, μπορούμε το 3-0. Τώρα, τι είδαν αυτοί, πώς το είδαν αυτοί, ότι μπορούν να ανατρέψουμε το 4-1 με αυτή την εμφάνιση, με αυτά τα γεγονότα, με αυτά τα χαφ, με αυτή τη βιολογική κατάσταση, με το Βέλιο απενεργοποιημένο, με τους αμυντικούς χαφ να νοσούν, με τους δύο από τους τρεις παίκτες, τους οποίους πήρανε, να μην μπορούν να συμμετάσχουν και να μπορεί μόνο ο Λεωζίνιος. Τώρα πώς είναι τόσο αισιόδοξοι που μπορούν να κερδίσουν την ΑΕΚ του Πογιέτ στο Καφτατζόγλιο με 3-0? Είναι ένα θέμα που μόνο οι ίδιοι μπορούν να μας πούνε, μόνο οι ίδιοι μπορούν να μας ενημερώσουν. Εγώ πάντως δεν το πιστεύω. Είμαι απεσιόδοξος. Οι ίδιοι Ηρακλειδείς πιστεύουν ότι μπορούν να ανατρέψουν την κατάσταση. Ή στην Ξηροκρίνη που πήγα, με ενημέρωσε και ο πρόεδρος του ΠΟΚΣ ότι ένας συμμαθητής μου, ο οποίος ήταν και αυτός πρόεδρος στο Box, ο Ίτζος ο Κώστας, μας άφησε χρόνους. Δεν το ήξερα εγώ για τον Ίτζο, τον έψαχνα τον Ίτζο. Από εδώ ο Ίτζος, από εκεί ο Ίτζος, 3 χρόνια ο Ίτζος είναι πεθαμένος και εγώ έψαχνα τον Ίτζο. Στραχωρέθηκα πολύ και μάλιστα έφυγε με ατύχημα έτσι ανόητο, με ένα μηχανάκι. Πήγε να πάρει κάτι σάντουιτς και τα λοιπά και χάθηκε στο δρόμο. Ένα πάρει ευχή να πάρει. Ήπια εκεί τον καφέ μου στο Box, Ξηροκρίνης, δίπλα στο Daily Way, είναι ένας φίλος πελάτης του Europe One, και βρέθηκα εκεί και με τον Γρόλιο, τον Άγγελο. Χαιρετίσματα έχετε από τον Άγγελο τον Γρόλιο, κύριε Χιλιτίδη. Δώσε τον Χιλιτίδη χαιρετίσματα, ρε αγκουάρι μου. Λέω, θα δώσω, ρε εσύ, Άγγελο. Είχε εκεί μια υπόθεση να αναλάβει και βρέθηκα και εγώ εκεί και τα είπαμε δυο λογάκια. Επίσης σήμερα στεναχωρέθηκα γιατί θυμάστε εκείνο τον Παοξή που είχε βγει στο Europe One και κέδιαζε. Δεν το θυμάστε, το θυμάστε. Εκείνος που έλεγε ο και έγινε θέμα πανελληνίως και έγινε γέλιο
κλαίγαμε από τα γέλια. Είχε παρεξηγηθεί, είναι Παλετσάκι με τη Δούκα. Όχι, η ίδια είναι αυτή. Νανά Δούκα, Νανά Παλετσάκι. Ο Δούκα είναι άλλο. Με την Τζιτζιλή, πώ τη λένε, ο Τζιτζιλή. Η Τζιτζιλή, Τζιμτζιλή, πώ τη λένε. Που κοροϊδεύει τον άνθρωπο κτλ. Λοιπόν, σήμερα έμαθα ότι αυτό μα άφησε και χρόνου. Ο παδό του ΠΑΟΚ ήταν. Δούλευε στα σκουπίδια στην κρεαταγορά και βούτυξε από τον τέταρτο όροφο. Ή τα σύγχρονα προβλήματα, η εποχή, τα ψυχολογικά μας, τα οικονομικά μας, η ανεργία μας κτλ. Βούτυξε, να πούμε, από το κενό και μας άφησε χρόνους. Εκείνος ο Παοξής, ο οποίος έλεγε: κάνω του Μπεκί λόγο επειδή του Ζαγοράκη. Απίστευτο. Ήταν 38 χρονών, μου είπαν, προσπάθησα να τον βρω εγώ αυτό, δεν το βρήκα. Ένα ομορφόπεδο που είναι ένας ψηλός που και κέδιαζε, δεν μιλούσε καλά και δούλευε, λέει, στην κρεαταγορά και στα σκουπίδια. Δίπλα, λέει, στη λαχαναγορά είναι κρεαταγορά. Δεν το ξέρα και μας άφησε χρόνους. Πήδηξε από τον μπαλκόνι από τον τέταρτο και μας άφησε χρόνους για πάντα. Για μια γουλιά. Ωραία, ευχαριστώ, ρε το φίλο. Μπράβο. Ραπτόπουλε, υπάρχει GPS με φωνητικές εντολές. Ναι, το ξέρω, δεν το έχω στο δικό μου ταμάξι. Που σου λέει πού να στρίψεις και πότε. Ζω για τη στιγμή που η φωνή στο μηχάνημα θα είναι του κόκκινου. Με τόσα σαρδάμ θα θες να πας δυτικές συνοικίες και θα πηγαίνεις, λες, στα Τρίκαλα. Έξυπνο. Ραπ έπαιξα ΠΑΟΚ χ 2 διπλή ευκαιρία με Γαύρο. ΠΑΟΚ συν 2 τέρματα και Γαύρο ημίχρονο ΠΑΟΚ τελικό. Πες μου τη γνώμη σου με φωνή κόκκινο. Κοίταξε να δεις. Εδώ υπάρχει μια ποδοσφαιρική τοποθέτηση που είναι δική μου και οι οπαδοί οι οποίοι βάζουν στοιχήματα. Προκάλεσε χθες το βράδυ ο οπαδός του Ολυμπιακού, ο Μαλέτος, ένας αντιπαθητικός Ολυμπιακός για πολλούς παοξίδες, ειδικά ο Βασίλης από το Κρέντι που είναι και εκεί, τον δεν τον χωνεύει καθόλου. Άμα τον βλέπω, λέει, με γυρίζουν τα άντρα, το Μαλάτο. Μαλάτος. Γεια σου, Βασίλη. Είχα πει να σας κάνω το τραπέζι την Παρασκευή την Πέμπτη με τον Τζόρνταν, γιατί έχασα το στίχημα με τον Μπερμπάτοφ. Και την Κυριακή το ταγάρι του κλέψαν το αυτοκίνητο. Ποιον? Τον αρχηγό της πιάτσας. Ποιοι οι σκούροι? Οι ομοειδιάτες του, οι παοξίδες. Του φάγανε το φορτηγό. Ένα πάρει ευχή, δεν το χωράει ο νους μου. Πεθαίνει ο Ίτσος, το μαθαίνω μετά από 3 χρόνια ο συμμαθητής μου, ο καλός αυτός ο άνθρωπος. Και μαθαίνω σήμερα επίσης ότι ο παοξής που έκανε, να πούμε, το μακρύσιρ το λόγο επειδή του Ζαγοράκη, μας άφησε χρόνος πέφτοντας από τον τέταρτο όροφο. Ένα πάρει ο διάλογος να πάρει. Θέλω να πω ευχάριστα πράγματα, να περάσουμε όμορφα την ώρα μας, αλλά ξεκινάω με τα δυσάρεστα. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Λοιπόν, υπάρχει μια ποδοσφαιρική τοποθέτηση, η οποία λέει: καταρχήν η είδηση ότι ο Μπερμπάτοφ παίζει με τον Ολυμπιακό δηλώνει ότι δεν υπολογίζουν τον Μπερμπάτοφ κάτω στο Καραϊσκάκι. Πρώτον. Δεύτερον, δεν το φοβούνται. Αλλιώς θα έβγαινε η απόφαση ανάποδα. Εντάξει, και θα λέγαμε, α, ο Μπερμπάτοφ που δεν όλο τον ΠΑΟΚ και θα βγει ο μήνος στην ΕΡΤ αύριο, γιατί σήμερα έχει απεργία. Πρωτοφανή σκανδαλώδη απόφαση, θα έλεγε ο μήνος. Η τιμωρία του Μπερμπάτοφ είναι στις 3 αγωνιστικές και έτσι λοιπόν ο παίκτης του ΠΑΟΚ χάνει τον Ολυμπιακό. Και πρέπει να δούμε ποιοι είναι οι δικαστές, ποιοι είναι οι Φαρισαίοι οι οποίοι πολεμάνε τον ΠΑΟΚ. Πολεμάνε τον ΠΑΟΚ. Δεν πολεμάνε τον ΠΑΟΚ, παίζει ο Μπερμπάτοφ. Βέβαια. Σε αυτό το παιχνίδι δεν είναι για να παίξει ο Μπερμπάτοφ, καθώς ο ΠΑΟΚ πρέπει να πάει στο 5-3-2. Θα πρέπει ο ΠΑΟΚ να μιμηθεί την τακτική και στρατηγική του συμπεριφορά, όπως έκανε στο παιχνίδι με την Dortmund στην Τούμπα και όπως έκανε με την Dortmund στη Γερμανία. Βέβαια, με την Dortmund στην Τούμπα ο ΠΑΟΚ έπαιξε αντιποδόσφαιρο. Έκανε πολύ καλή άμυνα, αλλά δεν βγήκε ποτέ παρά μόνο 2-3 φορές στην κόντρα. 2 φορές. Έτσι, πολύ σφιχτά στην άμυνα. 3 και 2-5 στην ευθεία, 3 στα χαφ και 2 που δεν μάρκαρε κανένας, ήταν ο Μακ και ο Μπερμπάντοφ, οι οποίοι δεν πήραν την μπάλα ποτέ να φύγουν στο μεγάλο χώρο καμία φορά. Από ένα λάθος των οπαδών των παικτών της Ντόρτμουντ, βγήκανε 2 φορές και μάλιστα έκαναν και μεγάλη ευκαιρία που δεν τη γύρισε στον Μπερμπάντοφ ο Ροντρίγκες, αν θυμάμαι καλά. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει ελπίδες αν παίξει ανοιχτά. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει ελπίδες αν παίξει box to box, αν πει ότι πάω με αυτό το υλικό να παίξω με τον Ολυμπιακό και πάω να πουλήσω τρέλα. Πάω δηλαδή να παίξω box to box, πάω να παίξω επίθεση εσύ, επίθεση εγώ.
Ανοιχτά εσύ, ανοιχτά εγώ. Δεν τον συμφέρει. Θα φάει 5-1, 4-0, 4-1. Αυτό είναι για μένα. Αν όμως ο ΠΑΟΚ επανέλθει στο 3-5-2 με αμυντικογενή μπακ, έναν από τους δύο, ας πούμε, τέλος πάντων, τον Κοροβέσια, δεν έχει άλλο, με τον Σκόντρα, να ξεκινήσει έτσι. Και με τους τρεις χαφ να βάλει τον Κάτσε μέσα, τον ξετιμωρήσει επειδή δεν υπογράφει. Και να παίξει, ας πούμε, και με δύο, το Μακ και, ξέρω εγώ, τον Κλάους, το Μακ και εγώ θα βάζα το Μακ και τον Πέλκα Δεκάρη και τον Πιτσιρικά από την Κατερίνη. Αυτούς τους τρεις θα πέταγα για να έχω και ταχύτητα. Να μπορώ να βγω στο χώρο και πίσω και πίσω και πίσω και ντουμπλάρισμα στα μαρκαρίσματα και πάνω στα extreme 2 και ο Τζίμι Ροτ μέσα και ο Κάτσε. Τη μια πλευρά ντουμπλάρισμα ο Κάτσε, την άλλη ο Τζίμι Ροτ στις γραμμές. Κατάλαβες τι θα γίνει. Και ο Τζιόλης κεντρικά σαν τέταρτο στόπερ μπροστά από τους τρεις. Να Χατζη Ισαΐα, Βίτορα και Τζαβέλα, ας πούμε, για παράδειγμα. Και δώστε αυτή και να εμείς να αποκρούμε. Και πάρ την μπάλα μια φορά, φέγεται 4-4. Αργή είναι αυτή στο κέντρο και τα στόπερ τους. Χτύπα τους στην καρδιά της άμυνας. Και δεν πέτυχε μια γρήγορα πίσω. Κάνει ένα φάουλ ξανά. Και αν πάρει 0-0, ευκαιρία αυτή 0-0. Και άμα φάω γκολ στο 75-78, το ανοίγω 4-4-2 για 10 λεπτά και ισοφαρίζω. Ή τρώω δεύτερο, ή ξέρω, πάω με αξιοπρέπεια. Δεν με ξεφτυλίζει να με διαλύσει, να με κάνει 4-0 και 5-1. Αυτά όμως είναι θέματα του προπονητή. Προπονητή τον οποίο έχει κρατήσει ο κύριος Σαββίδης. Άμα πάει σαν το Στέφενς με κατσικά center back Βίτορ και να αφήσει το Λίνο στα 34 του χρόνια, 35, μόνο του με τον εξτρέμ, χωρίς ντουμπλάρισμα, στα 15 μέτρα ο χαφ 4-0, θα τους κάνουν τον πισινό σαν τον πηγάδι του Μελιγαλά, τους παοξίδες. Αλλιώς, αν δουν τον Ολυμπιακό σαν πολύ μεγάλη ομάδα και τη δική τους μικρή και πάνε σε αυτό το στυλ με την Dortmund, όχι μόνο δεν θα χάσουνε με μεγάλο σκορ, όχι μόνο μπορεί να χάσουνε με μικρό σκορ και να αδικηθούνε κιόλας και να βγούμε μετά να πουλήσουμε τον ΠΑΟΚ αδικημένο, να αρχίσουμε τα κλάματα κτλ. Και απ' την άλλη μπορεί να τσιμπήσει κανένα από τον ΠΑΟΚ, και γιατί όχι, μεγάλη ομάδα είναι. Έτσι δεν λέτε, μεγάλος ο ΠΑΟΚ. Άντε μωρή ΠΑΟΚ, πάνε εκεί πέρα, σκίσ' τους τα βάρδουλα και πάρ' τους τα αίτητο. Αυτή τη ζημιά μπορείς να τους κάνεις. Μπορείς να το κάνεις. Με τον Τούτορ μπορείς, με Κλοπή να το κάνεις. Γιατί και αυτοί, προσέξτε τώρα τι παιχνίδι, τι κολοπαίχνιδο είναι αυτό. Πρωτάθλημα πήρανε. Μπράβο. Πολύ ωραία. Αυτοί τώρα θέλουν και ισοπαλία να φέρουν με τον ΠΑΟΚ. Δεν τους χαλάει. Τον πήρανε στην Τούμπα, σου λέει και ισοπαλία, κρατάω το αίτητο. Ξεπερνάω τον ΠΑΟΚ, έχω τον Ολυμπιακό Παναθηναϊκό στο Καραϊσκάκι και έχω και την ΑΕΚ. Άρα έχω τρεις σκόπελους. Ο ένας ο σκόπελος είναι ο ΠΑΟΚ, ο οποίος με κάνει ζημιές, είναι ζημιάρης να πούμε και αλανιάρης, με προβλήματα, είναι ανώμαλος ο ΠΑΟΚ, γιατί μπορεί να παίξει με τον Πανιόνιο και να αποκλειστεί και να κάνει διπλό στο Καραϊσκάκι. Είναι ανώμαλος ο ΠΑΟΚ. Ανώμαλος είναι. Τον φοβούνται τον ΠΑΟΚ στην Αθήνα για το αίτητο. Άμα πάει το μάτς 0-0 με 3-5-2 πάω και έτσι στημένος, Τζιόλης εσωτερικός, δύο χαφ, Τζίμι Ροτ και Κάτσε, και ο Πέλκας με Μακ και πώς το λένε τον άλλον, επειδή λείπει ο Ροντρίγκες και ο Ζάιρο, ο Πιτσιρικάς από την Κατερίνη, με Σκόνδρα, με Καροβέση εκεί κοντά, το Χατζησαΐα Λίμπερο, το λίγα μέτρα πιο πίσω γιατί τα offside είναι ανάποδα για μας. Να παίξει και ο Βίτορας με τον Τζαβέλα. Ο Τζαβέλας να πάει να παίξει. Ρωτάνε, θα πάει ο Τζαβέλας? Βέβαια. Φου ΠΑΟΚ δεν πάει για πρωτάθλημα. Τον ΠΑΟΚ τον κυνηγάει ο Πανιόνιος. Γιατί να μην πάει ο Τζαβέλας? Αυτό το μάτς θα πάει ο Τζαβέλας. Θα παίξει αυτό το μάτς ο Τζαβέλας. Τι λες, να πάθει θλάση αύριο ο Τζαβέλας? Έχει γούστο. Ρε Τζαβέλα, άμα το δω και αυτό, δηλαδή ότι αύριο να γράψει η εφημερίδα ο Πετρωτός με το που θα έρθει φρεσκαδούρα με τον Καστάνη, φρεσκαδούρα τα μάγουλα ξεκουράστηκαν σήμερα. Ότι να έχει ένα τράβηγμα στον προσαγωγό Τζαβέλας, φερε ρόμπα ξεκούμπο, ότι θα σε κάνω κόσκινο. Θα σε πάω στο Γιακουμίδη, το δικό μου το φυσιοθεραπευτή, ο οποίος είναι εκπληκτικός, και τα χαιρετίσματά μου και τα περαστικά μου στο μεγάλο Γιώργο Γιακουμίδη, στο Γιώργαρο το Γιακουμίδη, στην πλατεία Επταλόφου, εκεί στην Αμπελόκηπη, πως τα λένε, εκεί στα μέρη του Ραγκάτσι, ο καλύτερος. Ρωτήστε τον Δέλα, ρωτήστε τον αυτό τον βολεϊμπολίστα του Ηρακλή, ρωτήστε τον Καρκαμάνη. Μου είπε μια ιστορία με τον Καρκαμάνη ο Γιακουμίδης και έπαθα πλάκα. Μου λέει, το μάτς δεν το έστησε ο Καρκαμάνης με την ΑΕΚ, ήταν καθαρός. Και μου εξήγησε τι είχε γίνει. Και όποιος θέλει να του πω τι είχε γίνει. Και ο Καρκαμάνης βγήκε, τον βγάλατε ας πούμε ότι ήταν πιανόλα. Σου πω τι έγινε με τον Καρκαμάνη στο μάτς με την ΑΕΚ. Και με λέει ο Γιακουμίδης, ο πιο τίμιος και ο καλύτερος φυσιοθεραπευτής που έχω γνωρίσει, ο Γιώργος, μου λέει, ο Καρκαμάνης ήταν χτυπημένος.
Είχα σπάσει τους τέσσερις αυτά, πώς τα λένε για εδώ, το 1, 2, 3, 4 αυτά, και πριστεί το χέρι του πάνω από τον καρπό. Δεν ξέρω πώς τα λένε αυτά. Και τον έκανα, λέει, θεραπεία, τον κάναμε επέμβαση. Και επειδή θα έκανε τη θέση του με ένα τερματοφύλακα πιτσιρικά, ο οποίος φοβότανε, έπαιξε με την ΑΕΚ. Θα στα πω αναλυτικά για τον Καρκαμάνη, ο οποίος είναι στα Γιαννιτσά και έχει κλείσει τα κινητά του, είναι στον κόσμο του κτλ. Είναι εσωστρεφής κτλ. Ο Καρκαμάνης. Μετά από εκείνο το μάζ, λέει, κλείσει στον εαυτό του, άρχισε τις μπύρες και έμεινε εκεί πέρα. Γεια σου, ρε Χριστάρα Καρκαμάνη. Λοιπόν, ο Καρκαμάνης έπλεξε με τους Αριανούς, πήγε να πούμε, πίνει τις μπύρες. Έπλεξε ο Χατζάρος με τους Αριανούς, κατάδληψε ο άνθρωπος, έπαθε καρδιακά. Τι καταστρόφουν τον κόσμο. Έπλεξε ο Σκόρδας με τους Αριανούς, πήγε στο Ντουμπάι να κάνει τον οδοντίατρο. Ο άλλος τον άφησε ο μπαμπάς του μια περιουσία καλή, τίμια, ωραία οικογένεια, οικογενειακή φίλη ο Ματθαίου, του έβαλε δύο υπογραφές, του κατασχέδουν τα σπίτια κτλ. Τρομερά πράγματα. Όποιος μπλέκει με τον Άρη καταστρέφεται. Καταστρέφεται. Λοιπόν, να πάρω μεταχειρισμένο Seat Córdoba για Hyundai Atos. Φίλε, το Córdoba εμένα με έβγαλε λίγες ζημιές, πολύ λίγες. Βέβαια έχω τον Πετμεζά με τον Τότι που το έχω ταμάξει από εκεί δίπλα συνέχεια. Τώρα μου λέει, ας πούμε, τι μου λέει, ρε Γιάννη, έχεις 152.000 χιλιόμετρα, το πετάξεις? Λέω, όχι, θα το κρατήσεις, το κρατήσω, λέω. Γιατί αν πάρω κανένα καινούργιο και μου το φάνε σαν τον Τζόρνταν, ας το, λέω, καλά, κρίστε και τέκει. Μια χαρά είναι. Το πετάξω στα σκουπίδια, όποτε είναι για πέταμα. Λοιπόν, μου λέει, θα άρχισε κάθε 1.000 χιλιόμετρα να μετράμε, λέει, το λάδι. Γιατί, λέει, μετά τις 150.000 πρέπει να τα μετράς, λέει, αυτά. Οπ, κάθε μήνα, 1.000 χιλιόμετρα, πάω εκεί, το μετράει ο Πετμεζάς με τον Τότι, μου λέει, θέλεις 60 γραμμάρια λάδι. Αυτό το μήνα. 60 γραμμάρια λάδι. Τον άλλο μήνα μου λέει, δεν έκαψες λάδι. Τον παράλληλο μου λέει, 90 γραμμάρια λάδι. Κάθε 1.000 χιλιόμετρα, λέει, θα μου έρχεσαι. Και κάποια στιγμή μετά από 50.000 χιλιόμετρα, 60, πας στις 210 αν ζεις, και εσύ κι αυτό, του τραβάς ένα ρεκτιφιέ, λέει, και το κρατάς. Ή θα το πετάξω. Όχι, του λέω, ρεκτιφιέ θα το κάνω, δεν το πετάω. Έτσι, γιατί, πού να πάω. Ταξίδι το χρόνο κάνω. Παίρνω το τρένο να πάω. Α, σε αεροπλάνο δεν παίρνω. Παίρνω στο κτέλ. Πάω στο κτέλ και παίρνω το πουλμαντό και πάω να πούμε. Και άμα κλείσουν οι αγρότες τα μάξι, δείχνω μια φανέλα του Μπερμπάτοφ, λέω, πάω εκεί και με αφήνουν. Και άμα δεν έχω φανέλα του ΠΑΟΚ, έχω εκεί κανέναν Ολυμπιακό, τραβάει μια φανέλα του Καρεμπέ, λέει, παίρνω κολόβλακι να πούμε, α, εμένα περάσω να πούμε. Ολυμπιακό είμαι να πούμε. Και άμα αφήσει, άλλο θα περάσω, λέει άλλο. Κατάλαβε. Μαγκιά, τι, εγώ αύριο πάω, πάρω του Μπερμπάτοφ φανέλα. Γιάννη, θα είσαι εκεί, Γιάννη. Τον άλλο το Γιάννη, λέω. Θα είναι ο Γιάννης, με λέω, Γιάννης, κοίτα, μην πας μόνος, λέει, πάρε με ένα τηλέφωνο, να πάμε μαζί. Λέω, ναι, λες, κινδυνεύω, όχι, λέει, τα κοπρόσκυλα, λέει, ξυπνάνε μετά τις 4 το απόγευμα. Αν πας πριν τις 2, λέει, μια χαρά θα είσαι. Σω πάρε, του λέω. Πόσο κάνει μια φανέλα του Μπερμπάτοφ να πάω την πάρω ένα φούτερ? Την έχω στο σπίτι εκεί, ενθύμιο να ούμε κτλ. 80 ευρώ η φανέλα. Τι λέει, ρε φίλε, ρε. Τι λέει, ρε φίλε, ρε. Τι πλάκα, το χιτόνιο του Ιησού Χριστού είναι, να πούμε. Πλάκα, 80 ευρώ η φανέλα του Μπερμπάτοφ. Την πάρουμε, τι να κάνουμε. Είμαι πελάτες. Μπάριο Αναστόπουλο Κωστίκο. Φίλο, ο Κωστίκο ήταν μεγάλο σεντερφόρ. Ο Αναστόπουλο ήταν ακόμα μεγαλύτερο. Ο Κωστίκο άλλο στήλο. Ο Αναστόπουλο μεγαλύτερο χώρο. Κωστίκο δύναμη, κεφάλι, σουτ, τρίπλα. Ο Αναστόπουλο ταχύτητα και όλα τα υπόλοιπα. Μπάριο, δεν τρελαίνομαι κιόλα. 9.55 και ενώ μήνυμα στο 54.340. Ρωτάει ένας για τον Χριστόδουλο που βγήκε ιστορία. Παιδιά, εγώ γιατρός δεν είμαι. Γιατί έγινε, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Πά, ξέρω εγώ τι τον κάνω τον άνθρωπο, αν τον κάνω. Δεν έχω ιδέα. Θα βγάλει βιβλίο Επιφάνιο, ο πατέρα Επιφάνιο, και θα τα γράψει εκεί πέρα. Εγώ το μόνο που μπορώ να ξέρω σε αυτές τις αρρώστιες είναι ότι οι άντρες εμείς, επειδή δεν πάμε να κάνουμε έλεγχο το έντερό μας, δημιουργούνται πολύποδες. Και οι πολύποδες στα 65-70, ξέρω εγώ, μπορεί να γίνουν καρκίνοι από τη βλακεία μας. Και η πρώτη μετάσταση του καρκίνου από το έντερο είναι το ύπαρ. Αυτό είναι. Τώρα ο κύριος Χριστόδουλος τι είχε, τι δεν είχε, δεν ξέρω. Το ξέρω πάντως στην αρρώστια από τον πατέρα μου, ας πούμε, και μου λένε γιατροί, είναι μεγάλη βλακεία να μην κάνεις ένα τσεκ και να πεθάνεις από αυτό το πράγμα. Πιθανόν ο άνθρωπος να μην πήγε να κάνει, πιθανόν να του κάνανε και δολιοφθορά, όπως λένε κτλ. Αλλά συνήθως ήθιστε οι άντρες να μην κάνουμε τσεκ-up και να παθαίνουμε τέτοιες ιστορίες, γιατί αυτές οι αρρώστιες δεν έχουν, πώς το λένε, ρε παιδί μου, κάποιο σήμα να μας δώσουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Το συμπαθούσα τον Χριστόδουλο, να έχετε υπόψη σας. Μου ήταν ιδιαίτερα συμπαθής, ήταν ιδιαίτερα επικοινωνιακός. Και εγώ που είμαι άθεος και δεν τα πιστεύω αυτά,
ήταν ένας συμπαθής άνθρωπος. Έτσι τον έβλεπε, στα μούτρα του ήταν χαρμόσυνα, σου έδινε ένα καλό λόγο, έδινε στην νεολαία αυτό ότι. Και σαν μάρκετινγκ Καρθέλης ήταν πολύ καλός. Όντως είχε αποκτήσει εχθρούς, για να το συμπαθήσω εγώ, πάει να πει ότι εγώ δύσκολα συμπαθώ, αλλά να συμπαθήσω, δένομαι με αυτό που συμπαθώ και είμαι μέχρι το τέλος εκεί πέρα. Ας βγάλει το βιβλίο επιφάνως και να σας πω και το άλλο. Άκουγα τον Παπαζαφύρου, είπε ένα ωραίο, ότι αν υπάρχει αμφιβολία. Ας πούμε, πεθαίνω εγώ ρε παιδί μου και υπάρχει μια αμφιβολία στην οικογένεια. Πάει η γυναίκα μου, η κόρη μου, λέει: βγάλτε τον φαλακρό από μέσα από την κάσα και να τον κάνουμε τεστ αυτό και τα λοιπά. Από τι πέθανε. Εγώ που βλέπω και πολλά έργα στο Sky και στο Star αστυνομικού περιεχομένου, Γιάννη, τα βλέπω εγώ. Είναι ένας, στο Sky μετά τις 2 το βράδυ, είναι ίδιος ο Άγγελος Αναστασιάδης, ένας detective, να πούμε, τον έχεις δει. Ένας ασπρομάλης, ίδιος Άγγελος, χθες είχε μια υπόθεση φοβερή. Με μια αφέντρα η οποία είχε μπλέξει με το γιο του, ήταν ο προπονητής του μπάσκετ, να πούμε, ο οποίος τον σκοτώσανε στα αποδυτήρια, ήταν ύποπτος ένας παίκτης, αλλά ένα φοβερό. Ψοφάω για τέτοια. Μετά το Matlock, να πούμε και τα λοιπά, βλέπω αυτό στο Sky. Είναι ίδιος ο Άγγελος Αναστασιάδης αυτός, ο τύπος, να πούμε, αστυνομικός. Άρα λοιπόν, φίλε μου, για τον Χριστόδουλο, τον οποίο εγώ τον συμπαθούσα, δεν μπορώ να ξέρω. Ξέρω όμως συνήθως τις βλακίες που κάνουμε εμείς οι άντρες και δεν πάμε να δούμε το εντεράκι μας. Ναι. Άρα, μη μου ζητάτε προγνωστικά για το πάω Ολυμπιακός. Θα πάω εγώ να δω Παρασκευή την προπόνηση και την εντεκάδα που θα είναι να κατεβάσει ο Τούντορ, το σχέδιο που είναι να κατεβάσει, και θα σου πω, με 3-5-2, σφιχτά σαν την Ντόρτμουντ, με Μακ και τον Μπιτσιρικά μπροστά και τα λοιπά, εγώ, φίλε, μπορεί να δώσω και εκεί τον ΠΑΟΚ. Αλλά προκαλώ τους ΠΑΟΞίδες και τους λέω: όχι διαιτησία, όχι ιστορίες και τα λοιπά. Πολύ ωραία. Σας προκαλώ σαν μεγάλη ομάδα. Τίποτα δεν έχετε κάνει φέτος, γκρίνιες, ιστορίες και τα λοιπά. Πάρτε το κύπελο φέτος Ελλάδος 2016 στα 90 χρόνια σας. Σπάστε και το αίκτο του Ολυμπιακού. Σπάστε το και θα ξεχαστεί και ο Τούντορ και ο Μπερμπάτοφ και ο Βεζιρτζής και η Γκοντζάρεβα και όλοι αυτοί που γκρινιάζουν με δύο ιστορίες. Παίρνω τον Πανιωνάκο τώρα στο κύπελο. Τράβα τελικό πάρτο. Κατέβασε και 27.000 καρνίβαλους να περάσει το ρεκόρ του Άρη που δεν πρόκειται για 100 χρόνια να το περάσεις, λέω εγώ. Πόσους καρνίβαλους μπορείς να. Θα λες, όχι, δεν αφήνει αστυνομία, άσταρε, κατέβασες 25.000 καρνίβαλους. Όχι, ήταν οι γυναίκες και τα παιδιά. Άστα οι γυναίκες και τα παιδιά, ρε. 25.000 καρνίβαλους κατέβασες. Όχι, τελείωσες. Οπαδικά έχει αυτό το ρεκόρ. Καλή, κακή, οι Αριανοί τους χωνεύω, δεν τους χωνεύω. Ρίξαν την ομάδα, μπλεχτήκανε. Η ιστορία λέει ότι το ρεκόρ είναι δικό τους. Τα σίκα σκι σίκα και ο Ρίτσος Ρίτσος και φόνσου φόνσου. Τελείωσε. 9.55 και ενώ έχουμε κανένα διάλειμμα, Γιάννη, μήπως σε βλέπω ανή. Όχι, μία η ώρα θα πάει το διάλειμμα. Έτσι, Γιάννη. Έτσι λοιπόν, γύρι. Λοιπόν, λέει, θες να ανοίξουμε καμιά γραμμή. Να ανοίξουμε και γραμμή. Α, και αυτό εδώ, προκαλώ τον ΠΑΟΞΙ. Τράβα πάρε διπλό στο Καραϊσκάκι. Με 3-5-2. Σφιχτά με αντεπιθέσεις. Κάτω τη ζημιά. Να σε μετρήσω εγώ στην πόλη σαν οντότητα. Δώσε και πριν έξτρα σαβίδι για το διπλό του. Πάει στο αίτητο. Πάρε μου το κύπελο. Φέρτε μου στον πύργο το λευκό. Να φωταγωγηθεί η πόλη. Να πάρει τίτλο αυτή η πόλη. Και απ' την άλλη ο μαλάτος που θέλει να βάλουμε τους ΠΑΟΞΙΔΕ στοίχημα και τους δίνει ένα κολαβάτζο. Βγες ρε μαλάτο και σήμερα. Να δω καμιά λιράτη κότα ΠΑΟΞΙ θα βγει, να πούμε, να δημιουργήσει αντιπαλότητα. Γιατί χεστήκατε οι ΠΑΟΞΙΔΕΣ, φοβηθήκατε το μαλάτο. Δίνω ένα γκολαβάτζο, Κώστα μου. Ναι, ρε, του λέω. Και περιμένω τώρα τους δικούς μου να πάρουν τηλέφωνο να πούνε: έλα δω ρε μαλάτο, να πούμε. Έλα δω ρε μαλάτο, να πούμε. Αλλά περιμένω το Βασίλη από το Κρέντι. Το καλύτερο κρεοπωλείο στις Δυτικές Συνοικίες, Βασίλη. Πιες το μαλάτο και πες: έλα δω ρε μαλάτο. Εγώ σου βάζω στοίχημα και δεν θέλω κολαβάτζο, να πούμε. Καλημέρα στον πρώτο κύριο. Ο μαλάτος. Ναι. Παοκάρα, πονά τα μυαλά σου. Πονάνε. Λοιπόν, αφήστε τα υπερθετικά εδώ πέρα. Εμείς εδώ, εμείς και λέμε Ολυμπιακός. Ναι. Τι να γίνει το πόδι. Που έχει 43. Τι πρέπει να πούμε εμείς. Και εσύ έχεις 2. Και ο Άρης 3. Και είσαι ένα περισσότερο από τη Λάρισα. Ο έμιστος ήτανε. Επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Ο Τρίπιος, ο τέτοιος ήταν. Από την Αθήνα κάτω, Μαλιούρης, εκείνος ο... Σου πρόσκεπος μιλάς. Σε παρακαλώ πολύ, ήρεμα. Αχτένιστο τον είπα. Τι είπα, αχτένιστο τον είπα. Αχτένιστο να τον πεις ό,τι θες. Εντάξει. Άξιστο θα τον πω. Να τον πεις.
Απολύτιστο. Απολύτιστο. Έτσι, απολύτιστο. Μιλάμε οι πολιτισμένοι εδώ πάνω. Έτσι, να πιάσει το λαό του ΠΑΟΚ στο στόμα του, βρε. Πού να το πιάσει, βρε. Αλλά πάση με διπλό για ένα λόγο. Γιατί οι γάβροι δεν θα σπάσουν τα πόδια του. Δεν του νοιάζει. 30 βαθμοί μπροστά είναι. Ναι. Μάτς την Τετάρτη έχουν. Όχι. Γιατί να χαλαστούμε τον ΠΑΟΚ. Για ποιο λόγο. Ρώτα τους. Τι είναι πιο σημαντικό, η Άντερλεχτ ή το αίτητο, να δούμε τι θα σε πούνε. Για ρώτα και το χοντρό να δεις εσύ πει. Αυτό δεν ξέρω, δεν έχω πρόσβαση. Να πάρω τον Καρυπίδη τηλέφωνο που είναι φίλοι, να δούμε τι θα με πει. Σιγά μην πει τον Καρυπίδη. Σε πάση περιπτώσει, ομάδα δεν έχουμε, τι να πάμε να κάνουμε. Και ομάδα δεν έχουμε. Μάλιστα. Αυτή είναι αλήθεια. Τώρα εσύ προσπαθείς να σε βαντάρεις λίγο, μας ξεσηκώνεις για τον τελικό και αυτά και όλα. Και το ένα και το άλλο. Άμα δεν ξεσηκώσω, τι να κάνω, να χρήσω, να γρινιάζω και εγώ μπε να φωνάζω και να κλαίω. Να βγούμε στην πείνα, πες, δεν γίνεται κι αλλιώς. Έχεις δίκιο. Βέβαια, όλοι γκρινιάζουνε. Λέει ο άλλος, ακούω λέει ραδιόφωνο, λέει, γιατί με γκρινιάζει η γυναίκα μου, με έχει ζαλίσει, να το ένα, να το άλλο. Και ακούω λέει ραδιόφωνο. Άμα ακούω τον άλλο να γκρινιάζει, λέει, τι να κάνω, να πάω πέσω από το μπαλκόνι μου, λέει. Α, σε μας καημένα, εγώ θέλω να ανοίξω την καρδιά μου, λέει, να ξεχαστώ, λέει. Πριν όμως, Κωστάκη, που έλεγες για Αναστόπουλο και Κωστίκο, δεν θα ξεχάσω το 87 μας πήρε ο Κωστίκος στο πρωτάθλημα, χέρια μέσα, στο 1-1, που έπρεπε να ήταν 0-3, έχασε τα άχαστα ο Σκαρτάδος, μας το κάρπο στο 87, τον βρήκα μετά από χρόνια επαγγελματίας, φίλε μου, λέει, τι να κάνω. Είναι επαγγελματίας, λέει, έτσι, σωστός είναι. Ξέρεις όμως, λέω, ο Γιωργάκη μας το πήρε μέσα από τα χέρια, και εγώ σας το πήρα, λέει, και ο Φωνιάς σας το πήρε. Και ο Βασιλάκος σας το πήρε και παλιά ο Αναστασιάδης μας το πήρε. Μας έλεγε. Όχι, ναι, πάω ξύση είναι ο Κωστίκος, τι να κάνουμε. 15 παίχτες του ΠΑΟΚ που φύγαν σκοράραν εναντίον μας. 15, ούτε ένας ούτε δύο. Μετρημένοι. Μέχρι ο Λαγωνίδης πήγε να μας δείξει κατηγορία. Πότε, τότε με τον Ηρακλή. Γιατί, θυμάσαι τότε. Το θυμάμαι. Για να σωθεί ο ΠΑΟΚ. Άκου λέει. Ένα-δύο και φώναζε ένας Ηρακλής. Το παιδί σας θα σας παυτώνει, το παιδί σας. Ωραία τα λες. Λοιπόν, θα δούμε το μάτς. Εγώ είμαι ποδοσφαιρικά στη μεριά του ότι πρέπει να παίξεις κατενάτσιο. Γιατί άμα ανοιχτείς, καταρχήν πρόσεξε να δεις, άμα παίξεις πολύ σφιχτά, δεν μπορεί να σε αδικήσει και ο διαιτητής εύκολα. Δεν μπορεί να σε αδικήσει και ο διαιτητής. Αν παίξεις ανοιχτά, και τα φάουλ που θα κάνεις και θα κάνουν αυτοί, θα σε παίζουν ανάποδα. Κώστα, και πέρσι δεν είχαμε καμιά ελπίδα και είδες τι έγινε και πέρσι. Θυμάσαι. Για να δούμε. Καμιά ελπίδα κατεβήκαμε και. Εντάξει, μόνο για την ψυχολογία. Φίλε, να σε πω κάτι. Τώρα είμαστε τώρα με τους αγρότες έξω, απεργίες αυτά κτλ. Ο ΠΑΟΚ πάει κατά διάολου. Ο Ηρακλής δεν σηκώνει κεφάλι. Ο Άρης εκεί με την Τζόρτζια κτλ. Λοιπόν, έχουμε μια ελπίδα τώρα. Τους πάσουμε το αίτητο. Μπορούμε. Είμαστε κότες. Μπορούμε. Τι να μπορέσουμε, ξέρω εγώ εσύ τι λες. Τους πας το αίτητο. Δηλαδή μπορεί να γίνει το αίτητο και να πάρεις ένα κύπελο. Και να ξεχάσεις ό,τι έγινε. Και να πεις να τελείωσε η χρονιά κυπελούχος. Και να πάρει και λίγο Ιβάν στα πάνω του. Γιατί πολλά λεφτά έχει ρίξει ο άνθρωπος. Πολλά λεφτά έχει ρίξει και φως δεν βλέπει. Άντε να δούμε. Άντε καλημέρα. Καλημέρα. Σε όλο τον κόσμο. Για χαρά. Ελπίζω λέει στο βιβλίο του ο Κόκκινος να μας αποκαλύψει από τι υλικό είναι το αλεξίσφαιρο κουμπί. Μπας και σωθούμε όλοι. 1000 χρόνια εμποντίον. Α, είπε ο Κόκκινος σήμερα θα γράψει βιβλίο, ε! Μάλιστα. Σαν και εκείνο που είχε 500 σελίδες που είχε γράψει, να πούμε, για τις σκουριές. Α, θα το εκδώσει και εκείνο. Καλημέρα! Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε. Να σε ρωτήσω, σούπερ μάρκετ πας. Πάω. Πας. Στη Μπουγάτσα πας. Πάω. Στο φούρνο πας. Πάω. Εδώ σε και ένα δεκάρικο σε ένα ταξί να σε πάει στην κουπί την πίτα ρε Καρμύρη. Να βάλει GPS. Ένα δεκάρικο σε ένα ταξί ρε. Θα τον πω να με πάει, θα ξέρει ο ταξιτζής ότι. Πώς λέγεται, ας πούμε, το μαγαζί της κακομοίρας εκεί που είναι. Θα το ξέρει, λες. Οι ταξιτζίδες δεν είναι σαν τους ραδιοφωνικούς παραγωγούς. Ξέρουν που να σε πάνε. Γεια σα, να σε ρωτήσω, εκεί που πας στο Τότι και στο Πετμεζά. Που λες σε μετρά τα λάδια του κίνητου 60 γραμμάρια και 100. Ναι. Τα δικά σου τα λάδια τα μετράνε καμιά φορά. Όταν μετρώ στον Κιανό Σταυρό, εγώ κάθομαι. Τώρα το συμπληρώσαμε. Να σου πω και το τρίτο. Καρδέλα δεν θα πάθει τράβηγμα, να ξέρεις. Μακάρι. Όχι, θα πάθει ίωση, θα έχει πυρετό αύριο. Ίωση. Ναι, είναι της μόδας τώρα επειδή κυκλοφορεί κιόλα, εσύ πες ότι δεν έχει. Ρε Τζαβέλα, να το δω κι αυτό. Όχι, ρε φίλε. Ναι, θα σου πω και το τέταρτο τώρα, να το πω και το φίλο σου το Μελάτο.
Αυτό το αγόρι. Το μαλάτο, ναι, ο μαλάτο. Το μελάτο. Το μελάτο. Μελάτο. Ναι. Ξέρεις τι είναι το μελάτο. Μαύρο του εκείνο το, ναι, το μελάτο, ναι. Ναι. Να σε πω και σένα γιατί είσαι και άμπαλο. Εγώ, εντάξει, ναι. Ναι, πολύ. Εντάξει. Ναι. Άκου να σε πω τώρα. Θα στο θυμίσω σε ένα μάλλον να το πω το μελάτο γιατί δεν έτυχε φαίνεται να ακούσει την εκπομπή. Ναι. Το 1974 τον έσπασα την Παρθενιά στη μεγαλύτερη ήττα μέσα στο Καραϊσκάκι για πρώτη φορά. 75-76 φίλε, 3 Ιανουαρίου. Αυτό, ναι. αυτό λοιπόν. Ναι. Και το μισό γήπεδο χειροκροτούσε. Εντάξει. Έτσι. Επί Κοσκοτά ήρθαν εδώ πάνω, νομίζαν ότι θα με κάνουν και σε τιμωρημένο γήπεδο στις Έρες, Ζούρντου Μπούρντου, φάγαν 6. Στη μεγάλη, Παρθενιά επίσης, τη μεγαλύτερη εκτός έδρας ήττα του μέχρι τότε. Έτσι. Μετά τον καθάρισε Γιουβέντους. Στην Ελλάδα αυτή είναι, ναι. Και στο καινούριο Καραϊσκάκι πάλι εγώ το ξεπαρθένιασα. Έτσι. Στο καινούριο το Καραϊσκάκι το ξεπαρθένιασα με τα σαντόσκυλα. Έτσι. Ναι, αλλά ο μαλάτος βάζει και σου δίνει ένα πόντο. Λοιπόν, σε έχω πει και σένα και αυτά τα γαβράκια. Λοιπόν, δεν θέλω να με σέβονται σαν ομάδα. Θα με σέβονται σαν παρθενοσπάστη. Όπου τους βρω Παρθενιά θα τις πάω. Μάλιστα. Έτσι θα κάνω και την Κυριακή. Άρα το στίγμα το μαλάτο το βάζεις. Μαλάτος. Ας είχα εγώ θα βάζα 3 μαλάτους μαζί. Πλάκα με κάνεις τώρα. Ποιος μαλάτος ρε εσύ τώρα. Ξαφνικά τώρα οι μελάτοι αυτοί τώρα πουλήσουν και τρέλα δίνουν και ένα κολαβάσο και κλάει μάι. Και ποιος το δεχότανε τον κολαβάσο. Ναι. Εντάξει. Άντε καληνύχτα με τα σπυρούνια τώρα. Κυριακή βράδυ μετά το μας δουλεύεις. Φυσικά ρε. Να σε πάρω incognito να με πας εκεί στη συνειδητή και μετά να με πας στο κανάλι incognito. Θα σε πάω και μετά τις 12 δουλεύει διπλή να ξέρεις. Εντάξει τι. Έγινε καλό δρόμο να έχεις καλή δουλειά ρε Τζερόνιμο να σε καλά. Επόμενη γραμμή ναι. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε. Πάμε επόμενη, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ κάτι. Ναι, ναι φίλε ναι. Ναι Κωστή. Καλημέρα. Καλημέρα. Έτσι, καλημέρα. Από Ξάνθη. Έλα, Ξάνθη, τι λέει. Φώτης Κάστορας, παλιός παοκτής. Γεια σου Φώτη, από την άσχημη Ξάνθη. Έλα. Άσχημη γιατί, σε παρακαλώ. Καταθλιπτική, ρε φίλε. Τέλος πάντων, καλά, ναι. Δεν έχει έρθει απόκριση γιορτές παλιάς πόλης, φαίνεται. Δεν είμαι των γιορτών. Εγώ είμαι, πώς το λένε, αυτά είμαι λίγο μοναχικός, δηλαδή και στη διασκέδαση βλέπω τους άλλους να διασκεδάζουν και εγώ κάθομαι μοναχικός, είμαι περίεργος χαρακτήρας. Ναι. Χαιρετισμούς του Γιάννη του Χιλιτίδη. Εδώ είναι, εδώ Αγίαροχος, σε χαιρετάει. Έτσι. Και στο Τζόρνταν υπομονή. Τι υπομονή ρε φίλε, να σου πω κάτι, ήταν 4 αυτοκίνητα, πρώτο, δεύτερο, το τρίτο το δικό μου, το τέταρτο του Τζόρνταν. Πες ότι τρώγαν το δικό μου. Είναι μια συναισθηματικά. Όχι. Ναι, άκου. Εγώ την άλλη μέρα στη δουλειά θα αρχόμουν με ταξί, με τον κόκκινο. Δεν θα έμενα χωρίς ψωμί στην οικογένεια. Καταλαβες. Ενώ ο άλλος του παίρνεις το βιό του, αλλά του παίρνεις και τη δουλειά του. Δηλαδή, άντε. Σου λέω, έχεις μια αλφαρομέα και στην τρώνε. Είναι θύμα. Αλλά στη δουλειά πας την άλλη μέρα. Ο άλλος ο φουκαράς δεν έχει να πάει. Καταλάβες τι γίνεται. Απλά με ξέρει ο Τζορντάν, γι' αυτό σου λέω. Ναι. Τώρα κάτι άλλο που ήθελα να πω. Αν δεν το βρει πάντως, ναι. Θα κάνουμε μια μπουκα εδώ δεξιά-αριστερά. Του πάρουμε να πάρουμε πόλη μαζί. Βγάλει ένα πεντάρι, εξάρι χιλιάρια να πάρει το αμάξι ο Τζόρνταν. Για να βάλει και αυτός άλλα 3 και να πάρει. Για να το κάνουμε τώρα, θα δω τι θα γίνει. Θα δω. Έχουμε θα γίνει. Μια περιοχή εδώ, Κώστα. Εδώ ναι. Στην Ξάνθη που λέγεται Δροσερό. Ναι. Εκεί μπαίνουν μόνο τα μάτ. Ναι. Είναι... Μπορούν να μπουν μόνο τα μάτ. Γύφτη είναι εκεί, γύφτη, σκουρή. Ναι. Καμός. Τώρα, λοιπόν, εντάξει, είναι κλεφτρόνια αυτή η μερική. Και εντάξει, ναι. Τέλος πάντων, εντάξει, ναι. Πρέπει να βρει τον αρχηγό, πρέπει έχει άλλα θέματα. Έχει μεγάλη μάχη. Πρέπει ο αρχηγός, υπαρχηγός να παρακαλέσει, να μπει μέσα, να κάνει συμφωνία. Εντάξει, ωραία πράγματα είναι αυτά, αλλά τι να κάνουμε. Η ζωή έτσι είναι. Έχει θετικά, αρνητικά, τι να κάνουμε. Για μου λες παλιά, πήγαινε Μπιάνκο Νέρο, Ωρεν Εξπρές και Γκράφιτι. Μπιάνκο Νέρο πήγαινα, δεκαετία 80. Τέλος πάντων. Και έπεινα χυμό. Λοιπόν, λίγο και στα αγωνιστικά να έρθουμε. Ναι. Επειδή έχω κατασταλάξει πλέον πάρα πολύ και για τον ΠΑΟΚ και για την Ξάνθη εδώ και για πολλά άλλα θέματα, εγώ πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ, άσχετα εσύ τώρα, δεν ξέρω αν ιντριγκάρεις κανονικά, μπορεί να πάρει κανονικά το χ, γιατί μιλούσα με κάποιον εδώ που είναι μεγάλο κεφάλι της 7 κάτω. Ναι. Και λέει, θα κάνουν λέει τεστ λέει με τον ΠΑΟΚ
Για το παιχνίδι λέμε που θα παίξουν με την Άντερλεκτ. Λοιπόν, άκου εδώ τώρα εσύ το λογικό. Τον υπολογίζουν πάρα πολύ τον ΠΑΟΚ. Αυτό ναι. Το παιχνίδι δηλαδή το υπολογίζουν βεβαίως, πάρα πολύ. Βεβαίως, ξέρεις γιατί. Εγώ σου λέω πες ένα Ολυμπιακό τώρα. Το Μαρινάκι, πάρ' το τηλέφωνο. Α, τρώει τα σαβρίδια, ξέρω εγώ, σε μια ψαρά ταβέρνα. Πες το Βρουτό, να σε κάνω μια ερώτηση. Μπρουτό τα βρει, πες το. Μια ερώτηση μόνο, 5 δευτερόλεπτα. Αν σου λέγανε κερδίζεις την Άντερλεκτ, προκρίνεσαι και χάνεις τον ΠΑΟΚ 1-0, χάνεις το αίτητο. Ή κερδίζεις τον ΠΑΟΚ 1-0 ή φέρνεις 1-1 και απεκλείεσαι από την Άντερλεκτ. Τι θέλεις από τα δύο? Τι ας επίλεσαι ο Βρούτο? Άντερλεκτ, τι θα πει? Τι Άντερλεκτ? Να περάσει την Άντερλεκτ. Ποια Άντερλεκτ να περάσει, ρε? Το αίτητο okay. Θέλει, βρε, τώρα, βρε. Όχι, κοίταξε το αίτητο. Τι με λες, να βγείτε, ρε, να βγείτε, ρε, γάβρι στον αέρα, να βγουν οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Και να μας πείτε. Εγώ τους κάνω, αυτή την ερώτηση. Το αίτητο ή την Άντερλεκτ, ρε? Να δούμε τι θα πούν. Εγώ πιστεύω ότι ο χοντρός είναι εκεί που πέφτει τον Μπαγιόκο. Μα Μπαγιόκο δεν πέφτει, μωρέ, στο UEFA. Τι Μπαγιόκο να πέσει στο UEFA, μωρέ? Όλα τα υπολογίζασες. Τίποτα λοιπόν, δεν είναι. Για να μην μακρηγορώ, να μην μακρηγορώ. Να τα Champions League, Champions League, να πω ναι. Έχει και Μπαγιόκο και στο Europa έχει. Ναι. Λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, ένα δεύτερο που θέλω να πω είναι συγχαρητήρια στην ομάδα μπάσκετ του ΠΑΟΚ που μπορεί βέβαια με μια νίκη στη Λιμόζ να περάσει στους 16. Μπράβο, έκανε μεγάλη νίκη, αλλά λείπει ο Παρθενάκης να μας δώσει λεπτομέρειες εδώ, το βρωμόσκυλο θα έρθει αύριο. Ναι. Ένα αυτό και τρίτο για να κλείσω, για να πάρει κι άλλος. Θέλω να μου πεις λίγο για αύριο, για το παιχνίδι του Ηρακλή με την ΑΕΚ. Εγώ πιστεύω, επειδή ξέρεις πλέον, θέλω, έχω βαρεθεί κάτω Νότια Ελλάδα και αυτά, σιγά σιγά θέλω, αν μπορέσουν οι ομάδες της πόλης να μπορέσουν σιγά σιγά να συσπηρωθούν. Δηλαδή εγώ... Άστο μου το χαλάς, μου χαλάς τη μόστρα, κλείσε, τα λέμε. Όχι, όχι. Άσε αυτά τα χριστιανικά, αυτά του κόκκινου, άστα αυτά. Αυτά θεωρίες, στην πράξη είναι άλλη. Άστο, μη με χαλάς τη μόστρα. Καλημέρα, κύριε. Καλημέρα, κύριε. Καλημέρα. Ακούμε. Έλα, καλημέρα. Να σε πω λίγο. Ναι, φίλε. Μήπως είδες αυτό τον τυπάο Σαντιώδια, λέει, που δεν πλήρωνε το αντίτιμο τόσο καιρό και του ήρθε το πρόστιμο 21 χιλιάρικα και λέει να μην το πληρώσει? Ποιος είναι, ξαναπάρ' το πάλι, ποιο είναι, λέει? Ένας αρχαιολόγος, λέει, ναι, ο οποίος είναι άνεργος τώρα. Μάλιστα. Και περνούσε τα διόδια, λέει, στον Πολύμηλο χωρίς να πληρώνει το αντίτιμο εδώ και πόσα χρόνια. Ναι, ναι. Και τώρα το ήρθε το πρόστιμο 21 χιλιάρικα και λέει ότι δεν είναι δίκαιο να το πληρώσει. Ναι. Ποια η άποψή σου? Να το πληρώσει, φίλε, και να πάρει και αύξηση. Εγώ τι είμαι, λακαμάς που πάω και το πληρώνω. Το ΣΥΡΙΖΑ, για. Τι έκανε, λέει? Ήταν από το κίνημα δεν πληρώνω που το στήριζε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ας πάει στο ΣΥΡΙΖΑ να του βγει το πρόστιμο ο αρχαιολόγος, ο Κουλτουριάρης που δεν έχει δουλειά τώρα. Να πάρει τηλέφωνο τον Κατρούγκαλο, αυτό το χιμπατζί τον Κατρούγκαλο και τον άλλο το Τσίπρα, το χαμογελαστό, το χαζό, το γέλιο και να του πει εγώ σβήστε μου το αυτό. Να το πει. Αυτό λέμε και εμείς, αυτό. Εμείς δηλαδή λακαμάδες είμαστε που φύγαμε στο εξωτερικό επειδή δεν είχαμε δουλειά να πούμε και την έχουμε πατήσει κανονικά. Έκλεισες. Νίκος από Γιάννητσά μου στέλνει μήνυμα και μου λέει το γλυκό αγόρι. Όλη την εβδομάδα μου έσπασε στα νεύρα, με έφτασε στα όρια, παρόλο που σ' αγαπώ να σε βρίσω. Και λες αυτό για τον Τζόρνταν να τον βοηθήσουμε και λέω ναι, είσαι φίλος μου. Θα έρθεις την Παρασκευή, ρε κοπρόσκυλο, να φέρεις τσάι από το βουνό, από τον παππού. Βέβαια πρέπει να μαζέψουμε λεφτά για τον Τζόρνταν. Να πρόσεξε πρώτα να μας πει οριστικά ο Τζόρνταν, το χάσα τα μάξι, και να κάνουμε μια μπούκα. Καλημέρα, έτσι είναι οι φίλοι, στα δύσκολα. Καλημέρα. Καλημέρα. Επόμενος, καλημέρα. Καλημέρα. Γιατί κάποια γραμμή θα είναι μπουκωμένη. Θα θέλει μπαλονάκι, φαίνεται. Γι' αυτό το λόγο δεν ακούγεται. Πρέπει να το δουν οι τεχνικάρες, να πούμε κάποια στιγμή αύριο. Καλημέρα, φίλε, ναι. Καλημέρα. Έλα, φίλε, καλημέρα. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι, φίλε. Ναι, έλα, Κωστή, τι κάνεις, καλά είσαι? Καλά είμαι, στην υγεία ακόμα καλά είμαι. Δόξα τω Θεώ. Κωστή, αυτό θέλω να ρωτήσω. Που λες για το ρεκόρ του ΆΕΠΟ κατέβασε 25.000 κάτω. Ναι. Εγώ πιστεύω πως δεν είναι έτσι. Πώς δεν είναι έτσι, ότι εμείς δεν είχαμε λιγότερο κόσμο από τον Άρη. Είχατε λιγότερο, 3-4.000, πιο λίγους είχατε. Πώς? Τι πώς? Αν θέλεις, δες το βίντεο στο YouTube. Ένα σημείο της κερκίδας υπάρχει και στον ΠΑΟΚ και στον Άρη. Παραπάνω κατέβηκαν αργιανοί και λιγότερα εισιτήρια πήραν οι ΠΑΟΞΙΔΕΣ.
Είναι καταγεγραμμένο. Εσύ λες ότι είχαν 25.000. Είχαν 24.900, κάπου 25.000 ήταν βέβαια. Είχαν και στα επίσημα πόλους οι Αριανοί. Εγώ έκανα αναμετάδοση το μάτς στο ραδιόφωνο του τηλεάστη. Μάλιστα. Και ήμουν εκεί μπροστά και πλακώθηκα και με την Κανέλη. Είχα βριστεί και με το Σιφάκι. Είχα πλακωθεί εκεί πέρα. Τους έχω δει. Με βρίζανε από τη μια κερκίδα αυτή. Τους έβριζα κι εγώ από την άλλη μεριά. Δεν ήταν δηλαδή κάτι το οποίο. Βέβαια, είχαν πολύ λαό. Και όχι μόνο εκείνο το πέταλο, είχαν και πάρα πολύ κόσμο με κυτρινό με κασκόλ και στα επίσημα. Ήταν μεγάλη κερκίδα. Τέλος πάντων, δεν θα σταθούμε εκεί. Θέλω να πω για το παιχνίδι που μας έρχεται τώρα την Κυριακή. Μάλιστα. Συμφωνώ μαζί σου ότι πρέπει να παίζουμε κλειστά. Όσο μπορούμε πιο κοντά οι γραμμές, 3-5-2 και ό,τι βγει. Πιστεύω πως έτσι μπορούμε να παίξουμε. Και όχι Μπερμπάντοφ Κλάους αυτό το μάτς στην αντεπίθεση. Θες πολύ χώρο, θες πολλά μέτρα. Θέλεις αυτόν τον μπιτσιρικά από την Κατερίνη. Θες τον Μπέλκα, θες τον Μπέλκα που είναι ανεβασμένος λίγο τώρα. Θες και τον Μακ, τρεις. Θέλω και τον Μαλεζά. Δεν ξέρω Μαλεζά, Χατζησαΐα, Ζαβέλα, δεν ξέρω. Ο Βίτορ, ο Βίτορ είναι βασικός, δεν βγαίνει. Είναι ο καλύτερος εκεί. Βίτορ Μαλεζάς, δίδυμο, γιατί. Και ο Τζαβέλας τρίτος. Τρίτος στόπερ με κοροβές αριστερό μπακ. Πέντε πίσω στην άμυνα, όχι τέσσερις. Και οι δύο τρεχαλατζίδες μέσα, ο Κάτσε και ο Τζίμιροντ μαζί. Με τον Τζιόλι να γίνεται τέταρτο στόπερ στις έντρες και στα στημένα. Να τους κλείσει τον αέρα, βέβαια. Έτσι. Άμα παίξει αλλιώς, πά το πάτε. Δηλαδή, άμα παίξει έτσι και χάσετε 1-0, είναι καλός ο προπονητής. Άμα πάει αλλιώς και χάσει 4-1, πάρτε το στο τρένο κατευθείαν εσείς να το διώξετε. Όπως το είπες, κατενάτσιο. Έτσι. Κατενάτσιο. Η μικρή ομάδα με τη μεγάλη. Κατενάτσιο. Όχι, έτσι. Δεν συμφωνώ. Τώρα να μην το χαλάσει. Δεν στα χαλάω, τι έτσι στα χαλάω. Η μικρή ομάδα είναι μπροστά στον Ολυμπιακό. Έλα τώρα. Γιατί έλα τώρα. Παίξει κατενάτσιο. Η Ντόρτμουντ δηλαδή τι ήταν. Μικρή ομάδα δεν ήταν. Καμιά φορά κατενάτσιο παίζει και η Γιουβέντος. Μικρή ομάδα είναι δηλαδή. Όταν παίζει κατενάτσιο σαν μικρή ομάδα, πότε έπαιξε κατενάτσιο. Κατενάτσιο είναι ένα ποδόσφαιρο έξυπνο ποδόσφαιρο. Δεν πάει να πει ότι είσαι μικρή ομάδα όταν παίζει κατενάτσιο. Γιατί δεν παίζει στην Τούμπα με τον Πανιόνιο. Κάτσε τώρα. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους Γιουβεντίνους. 13 συνεχόμενες νίκες κάναμε σήμερα. Ένα ρεκόρ. Τι έκανε η Γιουβέντος σήμερα? 1-0 νίκησε. Την Νάπολη έβλεπα το 0-2. Πόσο έληξε? 0-2 έληξε. Έληξε 0-2, ε. Ναι. Μάλιστα. Τότε η Νάπολη 53 πόντους. Είχα κάτι Μιλανέζους εκεί που πανηγύριζαν εκεί στο καφενείο. Χαμός γίνονταν. Μίλαν νίκησε 0-2. Ναι. Πολύ Μιλανέζοι, χαμός. Ναι. Μπήρε, σήκωμα στα χέρια, κεράσματα, ιστορίες κτλ. Εκεί στην ξηροκρίνη, στο box. Μιλανέζοι. Μιλανέζοι, ναι. Εγώ δεν χωνεύω την Ίντερ με τη Μίλαν, εντάξει, καλά, εντάξει, τη συμπαθώ κατά κάποιο τρόπο. Έλα. Την Ίντερ δεν την χωνεύω, όταν ακούω Ίντερ παθαίνω δεν ξέρω τι. Μάλιστα, καλώς. Έτσι. Έγινε, ευχαριστώ ναι. Κωστή. Ναι. Ποιο IT τώρα να σοβαρά μιλάς, που αν έπαιζε σήμερα κύπελο ο ΠΑΟ και ο Ολυμπιακός, ρεπό θα μας τα κάνανε, λέει, τσουρέκια, μάλιστα. Για το βιβλίο του Κόκκινου πολλά μηνύματα. Επόμενη γραμμή, ναι, καλημέρα. Ναι. Πού είναι ο Μαλάτος να βάλεις στοίχημα, ρε, πάμπα οξύ. Έλα, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Θα σου πω τρία πράγματα. Ναι, επίσης. Πρώτον, ο Άρης κάνει τη μεγαλύτερη μετακίνηση οπαδών στην Ελλάδα. Και τη μεγαλύτερη λαμογιά οπαδών στην Ελλάδα κάνει ο Άρης. Τότε με την παλιά διοίκηση των φίλων. Δεν θα το φτάσει ποτέ. Ναι. Δεύτερον, πέφτει τον Αντωνιάδη να μην μιλάει για τον Άρη γιατί είναι σαν λερωμένη σερβιέτα. Ναι. Τρίτον. Και όλοι οι κολόγρες είστε γαμημένες. Τώρα θα σου έλεγα καμιά κουβέντα, σε έκοψε ο ηχολήπτης. Να σε πω. Από τα αγροτικά τα μπλόκα ήσουν ρε βλάχο να πούμε. Επόμενη γραμμή. Πώς μιλάς έτσι στο ραδιόφωνο σε μια εκπομπή που δεν βρίζει ποτέ ρε. Που έχει πάθος τα περαμέντο αλλά ποιότητα στο λόγο της ρε. Δεν τρέπεσαι λίγο παλιά άνθρωπε. Επόμενη γραμμή, μας χαλά στην εκπομπή εδώ πέρα. Καλημέρα. Γεια σου Κωστή. Καλώς τον κύριο Κώστα. Σε μένα έκανε την αποκάλυψη ο Κόκκινος σήμερα. Τι είπε, δεν το άκουσα, ότι τι θα κάνει. Ναι. Γιατί του έδωσα εγώ το έναυσμα. Ναι. Γιατί λέω εδώ και 20 χρόνια είμαι κανένα παιδάκια, λέω δεν πηγαίνω στο κήπεδο. Ναι. Συχάθηκα και τα λοιπά. Ναι. Άλλη κυρκόσα, λέει θα γράψω βιβλίο. Λέω θέλω να μάθω τον τίτλο. Ναι. Το ποδόσφαιρο λέει το πιο άθλιο των αθλημάτων είναι ο τίτλος. Έτσι είπε ο Κόκκινος. Ναι, αυτός είναι ο τίτλος. Ναι. Λοιπόν, και εγώ θα του πω να γράψει το ελληνικό ποδόσφαιρο. Τι να γράψει ρε φίλο Κόκκινος. Εγώ θέλω να βάλει θα του πω να τι βάλει. Τι να γράψει ρε, μην κουράζεσαι ρε. Ο Κόκκινος την παραβολή του τυφλού την μπέρδεψε να πούμε. Και λοιπόν, έγραψε άλλο αντί άλλο στο σχολείο πάνω, και στον μπαμπάς του να πούμε.
Και ερχόταν οι μπαμπάδες μας και παρακαλούσαν να μας περάσουν. Μπέρδεψε την παραβολή του Χριστού με τα ψάρια με το κρασί, ρε. Τι λες τώρα, τι να γράψει ο Κόκκινος? Έχει τρελαθεί, σε παραμύθια, σε 70 χρονών άνθρωπος να γράψει ο Κόκκινος? Τι να γράψει ο Κόκκινος? Τέλος πάντων, θέλω να σου πω. Τι να γράψει? Ότι είδα τον Καμπέριδη σήμερα. Τι λέει ο Γιώργος? Στη γειτονιά μου, λοιπόν. Είναι εδώ κοντά του πόδα του ζαχαροπλαστείου. Ναι, έχω πάει στο πόδα. Ωραίο ζαχαροπλαστείο έχει ο πόδας. Τον έχω δει εδώ. Ναι, ωραίο. Λοιπόν, και λέει θα έρθει ο Κωστής, λέει, στο τελικό κυπέλου, λέει, που είναι την άλλη Τετάρτη. Ναι. Και μου είπε και πού θα πάτε να πάτε. Είναι 200 μέτρα από το σπίτι μου αυτό το Λεωνίδα, γιατί εγώ πηγαίνω και ψωνίζω από και έτοιμα για μένα και για το γιο μου. Θα συναντηθούμε εκεί. Λοιπόν, αναφέρατε για Σέντερφορ. Ξέχασε να αναφέρει τον τελευταίο μεγάλο σέντερφορ, τον Ντέμι τον Νικολαίδη. Μεγάλη σέντερφορ άρα. Άντε, μπράβο. Λοιπόν, μου θύμιζε τον Μεξικανό, τον Σάντζες της Ρεάλ. Ναι, στην ταχύτητα ήταν τόσο δυνατός, εκρηκτικός. Ναι. Αυτός ήταν πολύ πιο επικίνδυνος όταν είχε στην πλάτη την αιστεία. Πάντως, εχθές μίλησα με τον Φούρναρη εκτός αέρα. Και ναι, μου είπε, τι κοπρίτης είναι αυτός ο κύριος Κώστας, λέει, που δεν τόλμησε να βάλει τον Κούδα στα χαφ, λέει. Τέτοιο κόμπλεξ, λέει, με τον ΠΑΟΚ. Έτσι με είπε να σε πω. Και εγώ στο λέω. Καταρχάς, εγώ ξαναείπα. Για δώσε τα φώτα σου, γιατί παρεξηγήθηκε μαζί σου. Εγώ ξαναείπα, τι να τον πει στο Φούρναρη τώρα. Ναι. Ο Φούρναρης είναι μόνο για να κάνει ψωμιά. Ω, ξέρει μπάλα, τι μόνο ψωμιά. Λοιπόν, βράσε τώρα. Λοιπόν, εγώ τον Κούδα, επειδή είναι συνομιλικός μου, ναι, στη δικιά μου τη συνείδηση. Ναι. Είναι νούμερο 7. Νούμερο 7 σε τι? Σαν έξω δεξιά εγώ τον. Όχι, ο Κούδας ξεκίνησε από έξω δεξιά, αλλά πέρασε στα. Ναι. Το ξέρω ότι πέρασε. Εκεί τον απόλαυσα. Αλλά και στην Εθνική δεν έπαιξε 10, έπαιζε 7. Ναι, για να παίζει ο Δωμάζος. Γιατί ήταν ο Δωμάζος. Αν βάζα το Δωμάζο 7 και τον Κούδα 10, ποιος θα φαινόταν? Ο Δωμάζος ήταν αναντικατάστατος. Mm. Κατάλαβες, γιατί θα σου πω μια μεγάλη αλήθεια. Δηλαδή, αν ο Κούδας δεν γυρνούσε πίσω και έπαιζε 15 χρόνια στον Ολυμπιακό, ποιος θα ήταν, ο Κούδας για ο Δωμάζος? Αν έπαιζε ο Κούδας από το 66 που την κοπάνησε μέχρι το 80 στον Ολυμπιακό, ναι, θα λέγαμε Δωμάζος ή Κούδας? Δωμάζος θα λέγαμε. Τι λέγαμε, Δωμάζος? Θα σου πω κάτι. Πόσα γκολ θα έκανε ο Κούδας και πόσες ασίστ παραπάνω στον Ολυμπιακό? Περίμενε να σου πω, μη φωνάς. Λοιπόν, με γουλαβρίδες και με τέτοια. Για περίμενε να σου πω. Για πες μου. Ο Δωμάζος, ναι, από τα 30 παιχνίδια της Αλφα Εθνικής, ναι, και στα 30, ναι, ναι, ήταν από το 8 με το 10. Ναι. Ο Γιώργο τον Κούδα. Αν τον έπαιζε σκληρά τον Κούδα, κόλωνε. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Όταν τον έπαιζε δυνατά και αυτά, κόλωνε. Ο Γιώργο, ναι, τον Κούδα στα εκτός έδρας, ναι, 10 χρόνια εδώ στην Κατερίνη. Ναι. Μια φορά στην Τούμπα τον θαύμασε. Εδώ στην Κατερίνη 10 χρόνια όταν είχαμε τη μεγάλη την ομάδα. Ναι. Δεν το θυμάμαι μια φορά να κάνει μεγάλο παιχνίδι. Εκτός εδώ έδρας, μέσα, ναι. Ναι. Αυτοί οι οποίοι ήταν παλικάρια ήταν ο Σαράφης και ο Τερζανίδης. Έξω, ναι. Εδώ, για εκτός έδρας μιλάω. Μάλιστα. Εκτός έδρας δεν τον έβλεπε στον Κούδα. Εγώ λέω με την εμπειρία που έχω τα 10 χρόνια που τον είδα στην Κατερίνη. Άρα γι' αυτό το λόγο λες το Φούρναρη. Ναι. Γι' αυτό λέω. Τώρα το ανεβάζει το Ζάχαρο την πίεση το Φούρναρη. Τώρα δεν με ενδιαφέρει τι λέει ο Φούρναρης και ο κάθε Φούρναρης. Εγώ μετά το Δωμάζο έχω το Φουλίδι. Ναι. Λοιπόν, αλλά έμεινε στην Κατερίνη. Ναι. Τώρα για τα σέντερφορ που λέγατε. Καθαρό είναι ο σέντερφορ. Νούμερο ένα που έβγαλε η Ελλάδα είναι ο Γιώργος Σιδέρης. Ναι. Κι ας μην είμαι Ολυμπιακός. Ναι. Λοιπόν, και νούμερο δύο είναι ο Αντώνης Αντωνιάδης. Που το λέγανε Αγκούρα και έτσι. Ο Αγκούρας έβγαζε 25 με 35 γκολ, 30 γκολ μέσω όρο κάθε χρόνο. Και επειδή οι αριθμοί είναι ακατάρρυπτοι και ακατάλητοι, θα σου πω και το εξής. Ότι ο Γκέρτ Μίλλερ σε 72 αγώνες με την Εθνική Γερμανίας έχει 73 γκολ. Ο δεύτερος έχει τα μισά γκολ.
Για μένα νούμερο 9 σημαίνει μπάλα στα δίχτυα. Μάλιστα. Κατάλαβες, Κωστή? Ναι. Εγώ έτσι μετράω το νούμερο 9. Μάλιστα. Πόσες φορές βάζει την μπάλα στα δίχτυα. Ναι, αλλά πρέπει να παίρνεις και άλλες παραμέτρους. Ο Αντωνιάδης με την μπάλα κάτω ήταν 0. Πώς? Με την μπάλα κάτω ο Αντωνιάδης δεν έκανε γκολ. Ο Αντωνιάδης μέσα στην περιοχή δεν πεζότανε. Ναι. Διότι εμένα μου έλεγε ο Τραγανός, μεγαλύτερο center back που έβγαλε η Κατερίνη. Συγχωρεμένος, ναι. Λοιπόν, συγχωρεμένος. Ναι. Λέει, ρε Κώστα, τι να σου πω, λέει. Έκανα 2 εβδομάδες να συνέλθω, λέει. Λες και έπεσε σε πάνω σε δέντρο. Ο Τραγανός που ήταν γαϊδούρη. Ναι. Ναι. Ο οποίος ήταν αλεξιωτιστής, λοκατζής, λέει, κοντράριζε σε πάνω του, λέει, και σε κοβόταν η αναπνοή. Μάλιστα. Ήταν κούτσουρο, μου λέει. Ναι, ναι, αυτό είναι αλήθεια. Έγινε. Τώρα, τα λέμε. Τα λέμε, ωραίος. Να έχουμε και κάνα παλιό να μας θυμίζει δεκαετία 60-70 εδώ πέρα. Γιατί οι παλιοί δεν βγαίνουν, ακούνε. Καλημέρα. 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 Βασίλης, Ολυμπιακός από Θεσσαλονίκη. Βασίλης. Έτσι. Νίκο από τα Γιάννητσά λέει: Θεού θέλοντος και αγρότη επιτρέποντος θα έρθω. Μάλιστα. Λέγε, γλυκό αγόρι, ακούω. Ναι, τον είπες βρωμιάρη τον Ολυμπιακό στην αρχή και δεν έπρεπε. Δεν, γιατί δεν είναι βρωμιάρης. Εδώ είναι. Πέρασε τα διαδιά. Όχι, όχι, όχι. Τον βρωμιάρη τον Ολυμπιακό λέω. Τι είναι βρωμιάρης. Εδώ λέμε ότι είναι λαμόγια Θεσσαλονικής, παράγοντες και τα λοιπά. Και δεν θα ντραπώ να πω ότι είστε βρωμιάρηδες. Τι είστε, γλίτσες είστε. Στο καλά κάνετε. Για... Τέλος πάντων, θα προσπεράσουμε για το μάτι της Κυριακής. Ναι, ναι. Εγώ βάζω στοίχημα συν 3 συν 4. Α, τόσο πολύ δηλαδή. Όχι, ναι. Και την Άντερλεχτ θα πάρω. Α, είσαι αισιόδοξος δηλαδή. Αισιόδοξος. Ρεαλιστής είμαι. Γιατί έχω το καλύτερο ρόστερ. Έχω 3 παίκτες σε κάθε θέση. Δηλαδή δεν φοβάσαι ούτε την αμυνά σου, ούτε τα στόπερ σου. Δεν φοβάσαι ούτε τα χάφ σου, τα κεντρικά. Δεν φοβάμαι. Γιατί έχω προπονητή, έχω ομάδα. Καλό rotation κάνει. Όλους τους έχει ευχαριστημένος. Και έχω και 10 δανεικούς σε όλη την Ευρώπη. Ναι. Γιατί κάτι λέγατε για δορυφόρους παλιά και τέτοια. Ναι. Για δανεικούς έχει Ολυμπιακός σε όλη την Ευρώπη, το έχει κάνει. Άρα λες, εγώ δίνω και 2 γκολα βάτω στον Παοξή, δεν μασάω να πούμε. Και τόσο... 3. 3, πες σε Παοξή στο πρακτορείο σήμερα και κόλωσε να βάλει στοίχημα. Κόλωσε ο Παοξή να βάλει 3. Ναι. Όχι, ρε, δεν το πιστεύω. Τι να σου πω. Αυτό χοντρό είναι που με λες τώρα. Δεν είναι χοντρό. Εγώ προκαλώ, 10 ευρώ τα βάζω. 10 ευρώ στο συν 3. Στο συν 3. Μάλιστα. Να έρθει 5-1, 6-1, 4-0, δεν ξέρω. Μα τόσο χάλια τον έχεις τον ΠΑΟΚ, τόσο πλάκα τον έχεις. Έχω ανεβασμένο τον Ολυμπιακό, δεν έχω χάλια τον ΠΑΟΚ. Δεν ασχολούμαι με τον ΠΑΟΚ. Δεν ασχολείσαι με τον ΠΑΟΚ, μάλιστα. Όχι. Δηλαδή δεν φοβάσαι. Με τον Άρη, με δηλαδή, τον δηλαδή τώρα εσύ πας να κάνεις το αίτητο. Τον ΠΑΟΚ δεν το φοβάσαι. Την ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό, δηλαδή τους υπολογίζεις παραπάνω. Η ΑΕΚ θα ανέβει πιο ψηλά, κάνει καλύτερες κινήσεις και να μου το θυμηθείς ότι το χρόνο θα είναι και πιο ανταγωνιστικό. Δηλαδή δεν φοβάσαι, δε φοβάσαι μήπως σε κάνει να πούμε καμιά ζημιά και σε σπάσει το αίτητο ο ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι. Όχι. Όχι. Και να σου πω και κάτι άλλο. Να μου πεις ότι γουστάρεις. Τον Ντούντορ δεν τον έδιωξε ο Σαββίδης, γιατί αν έπαιρνε καινούργιο προπονητή θα πήγαινε στο Καραϊσκάκι και θα κερδόταν. Πρώτη ήταν. Ναι. Οπότε σε λέει τον κρατάω. Και τον διώχνω μετά. Και τον διώχνω μετά. Έλα. Δεν το έχει πει κανένας. Έλα. Μάλιστα. Είναι μια σκέψη κι αυτό. Αυτά ήθελα να πω, μην κρατάω πολύ την γραμμή. Για να δούμε τι θα γίνει. Και τον Ηρακλή. Και τον Φούρναρη το 2008. Ναι. Με την υπόθεση Βάγκνερ. Βάλτερ. Η ομάδα που σώθηκε εις βάρος της Καλαμαριάς ήταν ο ΠΑΟΚ. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, το ξέρει. Κόντευε να πέσει ο ΠΑΟΚ. Ήταν ο Σταυρίδης που έδωσε την. Καλά έκανε και έκανε ένσταση. Διότι ήταν ένα γεγονός που έπρεπε να τιμωρηθεί. Γιατί είχε γίνει και το ίδιο και στις Σέρες που χάσαμε 3-1 και λέω κόκαλης χαλάλης σας, αν το θυμάσαι. Ναι. Που έβαλε τιμωρημένο παίχτη, δεν ξέρω τι γίνει με τον Παρσεράκο. Και λέω κόκαλης χαλάλης σας, δεν κάνουμε ένες. Τότε πιστεύω το πρωτάθλημα, αλλά χάρη στην Καλαμαριά σώθηκε ο ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Έγινε, ευχαριστώ πολύ που... Να σε καλά, να σε καλά. Ωραίος, ωραίος, για χαρά. Ναι. Ναι. Άξις και ξέρος, πήγες στο Μιχάλη. Ε. Στο Μιχάλη ήσουνα. Στο Πόξ πήγα. Στο Μιχάλη, στο Φαλακρό. Φαλακρός, ναι. Ναι, ναι, ναι. Πόξι, με το Γρόλιο ήμουν, να τα λέγαμε. Α, ναι. Εκεί δίπλα είναι το Daily Way. Ναι. Ποια αγωνιστική ήταν αυτό το παιχνίδι Καλαμαριά Ολυμπιακός.
Καλαμαριά Ολυμπιακός, 20η ήταν, 21η. Ποια 24η, 5η αγωνιστική στο δεύτερο γύρο. Δεύτερο γύρο, ναι, 20η. Ναι. Από πού σώθηκε ο ΠΑΟΚ τότε? Για πετε μου να δούμε ρε σύστα. Δεν κινδυνεύατε. Τι να, από πού κινδυνεύαμε? Τι από ποιο να? Να πέσετε κατηγορία. Γιατί να πέσουμε κατηγορία? Πώς θα πέφταμε κατηγορία? Το η μία είναι υπόθεση που δεν έπαιξε σωστά ο προποδοσφαιριστής της Καλαμαριάς και ο άλλο είναι από πού. Δηλαδή, εάν δεν σωνόταν ο ΠΑΟΚ. Βρε, άμα έχανες από τον Άρη, άμα έχανες από τον Άρη, έπεφτε. Τώρα δεν θα έπεφτε η Καλαμαριά πάλι. Βρε, θα έπεφτε αν έχανες από τον Άρη. Ο Σταυρίδης έσωσε, ο φίλος μου. Ο Σταυρίδης με σωσε. Σταυρίδης, φίλος μου. Ναι, το 85 που έπαιζα με τον Άρη και πήρα το πρωτάθλημα, έπαιζα με 9 παίχτες γιατί ήταν ο Κούτρες ο ΠΑΟΚ, δεν ήταν διαιτητής. Ο Κούτρες ήταν, βέβαια. Ναι. Σε έπαιξε ανάποδα, βέβαια. Ε? Τότε με Μιχαλίτσο. Τι παραμύθια λες αυτά τώρα. Δεν κινδύνευες να πέσεις. Σαν τον άλλο τον παραμύθια, τώρα που βγήκε από την Κατερίνη. Που έχει μεγάλο κόμπλεξ και εγώ. Ναι, ρε, φουρνάρισε μου. Εγώ του το είπα στα ίδια. Εσύ μου και καμάρι μου, εσύ. Ναι, εγώ εσύ που έχει κόμπλεξ με τον ΠΑΟΚ. Ναι, αυτό πες του. Εσύ που έχει κόμπλεξ μεγάλο με τον ΠΑΟΚ. Ποιο Νικολαίδη μου λες? Ποιο Νικολαίδη μου λες? Σε τρεφοράρα ήταν, γιατί καλά λέει. Τι ήτανε, σε τρεφοράρα, ναι. Εντάξει. Τι... Δηλαδή ήταν καλύτερο από τον Κρητικόπουλο. Ή από τον Μητρόπουλο σε σεντερφόρ. Ο Μητρόπουλο ήταν εντάξει, 19η ήταν. 19η, ναι. Για πες μου, ποιοι ήταν στα χαφ στην εθνική εκείνη την εποχή, ε? Που έπαιζε ο Κούδας στην εθνική. Δωμάζος. Ναι. Κούδας, Σαράφης, Παρίδης, Τερζανίδης. Βρεάσε τα χαφ σου μιλάω. Ποιοι ήταν Κούδας, ο Δωμάζος και Τερζανίδης μου. Ποιοι ήταν? Ποιοι ήταν, σε ρωτάω. Δωμάζος και Κούδας ήταν. Και Μίμης Παπαϊωάννου ήταν. Και πώς έπαιζε έξω δεξιά ο Κούδας στην εθνική? Κοίτα, πολλά ματς. Παίζαν και οι τρεις μαζί. Και οι δύο. Ναι, τα περισσότερα. Άρα ο άνθρωπος. Πόσο κόμπλεξ έχει με τον ΠΑΟΚ που βγήκε και μας είπε με την Ελβετία δεν έβαλε γκολ ο Κούδας. Που έβαλε δύο μπαλιές στον Ποτίνο, έβαλε δύο γκολ ο Ποτίνος, ένα ο Κούδας και ένα ο Σιδέρης. Και ο άνθρωπος που έχει κόμπλεξ με τον ΠΑΟΚ, κόμπλεξ, να μην αναφέρει τον Κούδας, έβδομο τον έχει. Ποιον έχεις δηλαδή έκτο ρε? Έκτο και πέμπτο ποιον έχεις? Για πες μου στα χαφ. Να ξαναβγεί. Δεν πάει να κάνει ό,τι θέλει τώρα, βρε το Κωστάκι. Βάλε το βίντεο Γερμανία-Ελλάδα. Το 1-1 με τον γκολ του Δελικάρη μέσα εκεί. Το 80 λες? Ναι, όχι το 80, το 76. Το 76. Και δες που είναι ο Μπεκεμπάουρ, ο Φόξ, και που τους περνάει την παλιά μέσα στο Δελικάρη. Και πού φοβόταν ο Κούδας, ε? Φοβήθηκε καμιά φορά μες στο Καραϊσκάκι? Λέει... Φοβήθηκε καμιά φορά με στο Καραϊσκάκι? Έτσι λέει ο Κυρικός σας, ήταν λέει πιο... Βράσε τι λέει αυτός τώρα, βρε, τώρα το κόμπλεξ του με τον ΠΑΟΚ. Έχει κόμπλεξ. Σαν τον άλλο το Σαλιάρη, τον Αλέφατο, που θα παρουσιάσει το Φορτούνι καλύτερο από τον Δωμάζο και τον Κούδα. Βρε Σαλιάρη, ό,τι και να κάνεις δεν πρόκειται να πας στον Ολυμπιακό. Ειδικά τώρα σε αυτή την ηλικία που είσαι. Τι είναι, μπρε, το Φορτούνι, ρε. 77. Είναι προσβολή για το Δελικάρι αυτό, ρε. Για το Δελικάρι, προσβάλλεις το Δελικάρι ρε εσύ, Σαλιάρη, που ήρθες εδώ στην πόλη μας, ανέλαβες προπονητής μια ομάδα που φορούσε πράσινα και άσπρα, τους Λύκους συγκεκριμένα, και απέτησες να φορέσουν άσπρα και κόκκινα. Και έφυγες, και δεν έφυγες έτσι. Σαλιάρη, να αλλάξει η ομάδα φανέλες γιατί ήταν Ολυμπιακός. Δεν είναι έτσι? Έτσι είναι. Έτσι είναι. Πήρε την προκαταβολή, εντάξει. Πόσα πήρε? Πήρε. Άστα να μην τα πούμε, άστα. Πήρε. Πήρε. Και δεν την επέστρεψε. Εντάξει, προκαταβολή. Τι εντάξει ρε εσύ, τι εντάξει ρε. Και βγαίνει τώρα και μας μιλάει ο Φορτούνι. Ποιος Φορτούνι ρε? Πόσα γκολ έχει ο Φορτούνι ρε Κωστή, 13? Εντάξει, ρε, εγώ το Φορτούνι δεν τον πάω. Καλός παίχτης είναι. Καλός είναι, αλλά όχι σε αυτό το επίπεδο. Πολύ καλός παίχτης είναι. Α, λέει, με στέλνει μήνυμα από τη Γερμανία ο Γαβρός και λέει: πες του ότι όσο είπε και αυτός για Χριστίδη εκείνο το βράδυ, λέει. Ναι, ποιος Γαβρός? Ο Γαβρός. Αν θέλει ο Γαβρός να βγει σαν ομάδα που είναι, μη με λες εμένα για το Χριστίδη. Εγώ είπα Οικονομόπουλο καλύτερο. Ναι. Εντάξει, εγώ δεν βγαίνω με το όνομα του Ολυμπιακού ενώ είμαι Αριανός, εγώ βγαίνω σαν ΠΑΟΞής. Βγες και εσύ σαν Αριανός και κάνε μου καζούρα, όχι σαν Ολυμπιακός. Μα... Άντε τώρα, μη μας γυρίζετε τα μυαλά. Σαν Αριανός μπορείς να βγεις να μου κάνεις καζούρα, να τη δεχτώ. Όχι σαν Ολυμπιακός, εκμεταλλεύεσαι το όνομα του Ολυμπιακού και βγαίνεις και κάνεις καζούρα τους ΠΑΟΞΙΔΙΣ, γιατί είσαι Αριανός. Αριανός είναι, λες. Τι είναι?
Για να το ξέρεις. Πού να τα ξέρω εγώ, πάντως ξέρω αυτούς όλους. Άσε τώρα αυτή στα πόδια σου και εσύ τώρα. Θα μου πει, εμείς πάμε για το Χριστίδη. Ήτανε καλύτερος ο Οικονομόπουλος, 29 συμμετοχές έχει ο Χριστίδης στην Εθνική. Πόσες έχει? 28 τόσο. 28. Πόσους έχει ο Κελεσίδης? Πόσες έχει ο Σαργκάνης? Πόσες έχει ο Οικονομόπουλος? Δεν λέμε ότι δεν ήταν πολύ καλός τερματοφυλάκας. Τερματοφυλακάρα ήτανε. Κατανοητά κύριε μου. Ηρεμήστε κύριε μου. Άντε. Να είστε καλά κύριε μου. Για χαρά. Ατίο κύριε μου. Επόμενη γραμμή κύριε μου. Έλα φίλε. Έλα φίλε. Έλα φίλε. Στον αέρα είσαι φίλε. Στον αέρα είσαι φίλε. Γιάννη είναι η γραμμή που έχει έμφραγμα. Είναι βουλωμένες οι αρτηρίες της. Να την πάμε να κάνουν μπαλονάκι. Έλα φίλε. Ναι. Έλα φίλε. Και αυτή έχει μπαλονάκι. Διπλή. Δύο αρτηρίες. Επόμενος κύριος. Κεντρική αρτηρία πιάσαμε. Κύριε Αυτόπουλε, μ' ακούτε? Έλα τις πιάτσα στα ντερέκια. Τι έγινε? Μια χαρά. Καλά, σε έπαιρνα τηλέφωνο μετά που έμαθα το περιστατικό με τον Τζόρντα που μου είπες και δεν το σήκωνες να σε πω δύο-τρία πράγματα. Τι πράγμα είσαι? Τι να με πεις, πάει αυτό, έγινε κομμάτια τα μάτια. Δεν έγινε τίποτα κομμάτια, με το νου σας έγινε κομμάτια. Εκεί κάμερες έχει, το ένα έχει, τίποτα δεν ψάξατε να βρείτε. Πήγαμε στις κάμερες, ρε φίλε, λέει ο το ξενοδόχος να έρθει αστυνομία. Αστυνομία δεν έχουν μαντήλ να κλάψουν. Άστα, πα στο διάλογο. Υποχρεωτικά πρέπει να πάει αυτό. Ποια αστυνομία τώρα, ρε φίλε. Τώρα ό,τι κάνεις μόνος, ποια αστυνομία τώρα. Από τις κάμερες θα βρίσκατε. Ρε, ποια αστυνομία τώρα εδώ, δεν έχουν βενζίνη να βάλουν στα περιπολικά. Ρε, ποια αστυνομία, ρε, τρελός. Είναι δεδομένο. Τι είναι, ρε, τώρα. Τι έγινε, κουβέντα σήμερα για τη μεταγραφή που ετοιμάζεται στον Άρη, στον Άρη μας? Τίποτα, δεν μιλάμε. Να ακούσω και να μάθω, άμα δεν ξέρω κάτι να πούμε. Το Μπούρμπο, από τον Παναθηναϊκό, που έμεινε ελεύθερο. Α, θα πάρει στο παλαιστικό τμήμα. Ως δεξιμπακ. Α, δεξιμπακ. Στη Γάμα Εθνική, πολυτέλεια. Για Γάμα Εθνική, ναι, αλλά εδώ νομίζω ότι πας για τη Β' με αυτόν. Δεν έχει σημασία και στη Β' θα πέσει. Για τη Β' καλός είναι, για τον Άρη καλός είναι. Ένα εξάμηνο μέχρι περίπου να τελειώσει το πρωτάθλημα της Γάμα. Για τον Άρη καλός είναι. Για τον Άρη καλός είναι. Γιατί δεν είναι καλός ο Μπούρμπος αυτή τη στιγμή για το πρόβλημα της Β' Εθνικής? Όχι, για τον Άρη σου λέω είναι καλός. Τι να σου πω, μεγάλη ιστορία. Τώρα με αυτά τα λεφτά που έχεις, αυτά τα υλικά θα πάρεις για να χτίσεις ομάδα για τη Β' Εθνική. Έτσι. Όταν και στη Β' Εθνική δίνεις, μην γίνεις επίσημα ΠΑΕ. Άρε, μας είπα, θα σε σταθεί. Λοιπόν, τότε θα κάνεις, θα πάρεις και άλλους ποδοσφαιριστές. Ήδη έχεις δηλαδή αυτό να τέσσερις κλεισμένους. Ανακοινώνουμε τον κύριο Μπούρμπο για τα επόμενα δύο χρόνια στην ομάδα του Άρη μας. Ναι, έτσι. Στις καρδιές μας. Λοιπόν, έχεις τέσσερις ποδοσφαιριστές κλεισμένους. Ναι. Έχεις Μπαρκάν, Νίνι, Λαζαρίδη και ένας ο Μπούρμπος. Ναι. Και παίζει το Αμπτούρ. Ναι. Λοιπόν, αν πάρεις κι άλλους δύο ποδοσφαιριστές συν το υλικό που έχεις, γιατί θα φύγουν και κάποιοι μεγάλη σε ηλικία, έτσι, κάτι σαμαράδες, κάτι δεν συμμαζεύεται, αυτοί θα φύγουν τώρα, θα παίξουν τον χρόνο. Ναι. Λοιπόν, ήδη άλλες τρεις ομάδες από τη Β' Εθνική πέφτουν, δεν μπορούν να κρατηθούν. Οπότε το χρόνο θα κάνεις περίπατο. Τώρα πια καλώνει και... Ναι. Μην μπλεχτεί κανένας μπέος πουθενά, κανένας ψωμιάδης. Ποιος? Μην μπλεχτεί κανένας μπέος, κανένας ψωμιάδης. Ψωμιάδης συγχωρέθηκε, ποιος ψωμιάδης? Δεν το ξέρω, με το φέρετρο κλειστό ήταν. Ο κύριος μπέος δεν μπορεί να μπλεχτεί, ναι. Γιατί δεν μπορεί να μπλεχτεί? Εγώ τον ήθελα και τον Μπέο και τον ψωμιάδη στο ποδόσφαιρο. Μάρχου, κύριε Ραμπτοπουλέ. Βρε, το ήθελα και τον Μπέο και τον ψωμιάδη, εγώ τον ήθελα στο ποδόσφαιρο. Τον ήθελες, αλλά... Μας έφυγε. Δυστυχώς δεν ανεβαίνει ο ΑΟΣ Πάρτης. Εκεί θα έβλεπε την εμπλοκή του κυρίου Δημητράκη Γιαννακόπουλου. Ναι, εσύ Σπάρτη. Δεν ανεβαίνει ο ΑΟΣ Πάρτης. Αν ανέβαινε ο ΑΟΣ Πάρτης, σου έλεγα ότι υπήρχε μια περίπτωση. Σωστό. Να δεις και έναν άλλο παράγοντα. Ναι. Παράγοντας ο οποίος βοηθάει και εξαγωνιστικά τη σύμπραξη ενός μεγάλου κόμματος. Ναι. Το καμία σημασία. Έτσι. Τώρα τι πάτατε στις υπαοξίδες? Πάλι σκοτώνεσαι, πάλι σκοτώνονται αυτοί οι υπαοξίδες, πάλι κλαίνε. Γιατί κλαίνε? Κλαίνε, ναι, εντάξει. Τι είναι αυτό το πράγμα με αυτούς? Τώρα ξαφνικά θυμηθήκανε τον μπάσκετ για τις προηγούμενες εκπομπές. Ναι, ρε φίλε. Νικήθανε τον μπάσκετ σήμερα και θυμηθήκανε τον μπάσκετ. Ναι, ρε φίλε, θυμήθηκαν τον μπάσκετ. Να κάνουν καζούρα εμάς που χάσαμε από τους ξυλοκόπους. Ναι, ρε φίλε, χάσατε από τους ξυλοκόπους.
Να, τα γατάκια δεν τους είπες ότι όπου τους βρούμε μέσα έξω τους κερδίζουμε να βγούμε περπατώντας. Δεν ασχολούμαστε με αυτούς. Τώρα θυμήθηκαν τον μπάσκετ αυτοί. Εντάξει, δεν αφήνω. Είναι ένα άθλημα για αυτούς το οποίο σε αυτό το κομμάτι εμάς δεν μπορούμε να μας φτάσουν. Δεν μπορούν να μας φτάσουν. Εντάξει. Εντάξει. Θα τα αφήσουμε στην άκρη. Να σας κάνω και μια πρόβλεψη για το μάτι της Κυριακής, κύριε Ραβδόπουλε. Για τον Ολυμπιακό, ναι. Επιτρέπετε, ναι, ως Αργιανός να κάνω μια πρόβληση για τον Ολυμπιακό. Επειδή είναι φίλος του Καρυπίδης και θα μάθει πιο εύκολα για να μάθει κι εσύ. Κατάλαβες. Επειδή εμείς πήγαμε με τον μεγάλο, με τον πρώτο. Γι' αυτό. Λοιπόν, το μάτι θα λήξει από 4 έως 6 γκολ. Α, έτσι θα πάει. Εσύ τι νομίζεις, ότι θα πάει 3-5-2 και θα πάει ο άλλος να σώσει την Παρτιζά. Εγώ το λογικό αυτό δεν λέει, τη λογική. Κύριε Αυτόπουλε, και εγώ να ήμουν στη θέση τους. Πρωτοπόρος με 25 βαθμούς διαφορά και να ήθελα το αίτητο. Το αίτητο θα κοιτούσα, κύριε Ραπτόπουλε. Φυσικά το αίτητο θα κοιτούσες. Ξέρετε, κύριε Ραπτόπουλε, τι είναι αυτό να το γράψει η ιστορία στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, ότι μια ομάδα κατέκτησε το πρωτάθλημα με συνολικά, ας πούμε, 30 νίκες και 2 ισοπαλίες. Αίτητο. Εκεί είναι και η μαγιά του ΠΑΟΚ, φίλε. Μπορεί ο ΠΑΟΚ να πουλήσει μαγιά, να πούμε, και να τον κάνει διπλό. Για να πούμε μεγάλη ομάδα, ο ΠΑΟΚ! Κύριε Αυτόπουλε, τώρα να μιλήσουμε σοβαρά. Σοβαρά, ναι, σοβαρά. Δεν έχει τους παίκτες και την ποιότητα ως ομάδα, όπως είχε κάποιες άλλες φορές, να πάει να κερδίσει μέσα εκεί. Και με δύο ποδοσφαιριστές, ο οποίος τους είχε ως αξία στα άκρα, τους οποίους δεν τους διαθέτει, είναι κατεστραμμένος. Με ποιον θα πάει να παίξει τώρα τα άκρα? Ναι. Με τον Κιτσίου που το λες εσύ ή με τον Εύρο? Τον Κιτσίου. Τώρα εντάξει, τώρα κατάτησαν τώρα και αυτή μια ομάδα. Να την κάνουν να αργιανίζει. Φύγανε όλοι οι Αργιανοί, πήγανε σαν μετακίνηση, είναι σαν να το βλέπεις. Πώς πήγαν από το Πασόκ στο ΣΥΡΙΖΑ, να πούμε. Κάτι τέτοιο βλέπεις τώρα. Ναι. Πήγαν οι Αργιανάρχες, να πούμε, από τον Άρη. Πήγανε παραδίπλα στον Ηρακλή. Το κάνανε και αυτό να αργιανίζει. Αυτό νομίζει 10, κάνει τα κουμάντα. Παπαθανασάκη, δεν έβαλες λεφτά, δεν έβαλες εκείνο. Πάνε και αυτοί, αργιανίζουνε. Αρχίσανε και οι Παοξίδες να αργιανίζουν τώρα. Λες. Ο μεγάλος τους αντίπαλος, λέει ο Ολυμπιακός, ναι, δεν κοιτάει για αυτή τη στραβωμάρα τους. Που δεν έχουν παίχτες, ο Ολυμπιακός τους παίρνει τώρα. Και σας είπα, όσο σε αυτή την πόλη δεν ξυπνάνε οι φίλαθλοι να δουν πρώτα τις ομάδες τους, αυτό ισχύει περισσότερο για τους Αργιανούς. Δεν ισχύει για κανέναν άλλον. Περισσότερο για τους Αργιανούς. Εμείς για να ξαναφτιάξουμε ομάδα πρέπει να καθαρίσουμε την αυλή γύρω-γύρω από το γήπεδο και να κοιτάμε μόνο τον Άρη. Είναι ένα μάτς παράδειγμα. Άρη ΠΑΟΚ μετά από 2 χρόνια, έτσι. Ωραία. Ασχολήσουν μία εβδομάδα μόνο με το Άρη ΠΑΟΚ. Έληξε το Άρης ΠΑΟΚ, πώς έληξε, ρε παιδί μου, κέρδισε ο Άρης 1-0. Έχασε 0, φρέστα έτσι γιατί έχασε ή πανηγύρισε γιατί κέρδισε. Μετά μην ξανασχολείσαι με τον ΠΑΟΚ. Κοίτα το επόμενο παιχνίδι. Εμείς κερδίζαμε τον ΠΑΟΚ και ασχολούμαστε 42 εβδομάδες γιατί κερδίζαμε τον ΠΑΟΚ. Και πηγαίναμε και τρώγαμε 2-3 ύστερα και μετά λέγαμε μαζί ο ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ με τέλε. Έτσι κάναμε και στο μπάσκετ κάποιες χρονιές. Κερδίζαμε, ξέρω εγώ τι κερδίζαμε, μετά θυμόμαστε να μας έκανε οι προηγούμενοι. Δεν κοιτάγαμε το επόμενο. Ξαναμέναμε πάλι στο πίσω. Σου είπα, σαν να βλέπω σε αυτή την πόλη, από τον Άρη προς τον Ηρακλή και από τον Ηρακλή στον ΠΑΟΚ μετακινείς πάλι οπαδών εσωτερικά που έχουν αργιανίδι και σιδές, που αργιανίζουν. Σαν να το βλέπεις, λοιπόν, είναι Πασόκ ΣΥΡΙΖΑ, ξέρω εγώ, ποτάμι και δεν μαζεύεται ένα σκέτο, ένα μπέρδεμα. Κάτι τέτοιο. Και δεν μου λέτε αύριο κάνει απεργία και ο ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Ραντόπουλε, πάντως ένα θέμα είναι μαζί σας. Παρόλο που το κόμμα μου τάσσεται υπέρ των αγροτών, εγώ δεν τάσσομαι υπέρ των αγροτών. Και αν θες να κάνεις επανάσταση, ρε αγρότη, κατέβασε 15.000 τρακτέρ και απέκλεισε τη Βουλή και το Μαξίμου, να πούμε. Πού να πάνε, ρε, θα ζητάνε αυτόγραφο από τους υπουργούς αυτοί. Πού να πάνε, βρε, πού να πάνε, ρε. Ρε. Εδώ ο Μπούτας και ο άλλος κυνηγούσανε τον άλλο τον ανθρωπάκο. Που βγήκε και τους είπε και κουβέντες, θα πάνε τώρα αυτοί με τα τρακτέρ μέσα εκεί κάτω. Άμα έχεις άντρα, βγάλ τα, βάλ τα μπροστά και βγάλε 15.000 τρακτέρ πορεία στην Εθνική και πάνε τα κάτω. Πού να πάνε, ρε, πού να πάνε, ρε. Πού να πάνε όλοι με τα συμφέροντα είναι, βρε, για την κονόμα δουλεύουν όλοι, βρε, ψεύτο επανάσταση χωρίς αίμα δεν υπάρχει πουθενά, κύριε Ραπτόπουλε. Επόμενη γραμμή. Του καναπέ πεθάνανε. Λέει ντροπή και έσχος για στους νταβατζίδες των εθνικών οδών. 630 με ασθενοφόρο σήμερα μας κάναν έλεγχο αν είχαμε ασθενή μέσα. Νταβατζίδες βέβαια. 775.
Τι κούρασε αυτός ο Κυρκώστας, μας έχει ζαλίσει με το παρελθόν και αυτό και κουράζει λίγο. 75. Ο άλλος λέει, πια αντέχλε, μαγκές γάβρους τους πάγκους θα ξεπληρώσουν την Κυριακή. Τζαβέλα, μην είσαι άρρωστος πάλι, κατέβα να σε δούμε ρε στο Περάρα, λέει και προτρέπει τον Τζαβέλα ο 250. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας κύριε. Κύριε Αυτόπουλο, να κάνουμε κάποιες τοποθετήσεις. Καταρχάς, το 76, τρεις πρώτου που είπατε, ο Γκούδας έβαλε δύο γκολ μέσα στο Καραϊσκάκι. Ναι, βεβαίως. Και ένα Αγκουερίνο. Ναι, έτσι. Και ο Τριζανίδης. Έτσι. Λοιπόν, το 1983 και μάλιστα σε ένα από τα δύο γκολ του Γκούδα, τρακάρανε ο Σιώκος με τον Γκλέζο. Λοιπόν, το 1983 ένα αγώνα που έγινε στις Σέρες πάλι, ένα 4-0, που δεν το έδειξε καμιά ελληνική τηλεόραση. Ο Παντελάκης που δεν άφησε την ΕΡΤ να μην όχι, ναι. Όχι μόνο την ΕΡΤ, δεν έβαλε ούτε τον οπερατέρ του ΠΑΟΚ. Ναι, δυστυχώς. Ήταν θυμωμένος. Είχε στην πλάτη το Μίχο και με ένα βόμ πλανέ τον έσκησε τον δερόντα φυλάκια. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, το 81 έγινε η μεγαλύτερη μετακίνηση οπαδών με τρένο. Κατεβήκαν πάνω από 40 βαγόνια. Για τον τελικό μιλάς. Για τον τελικό, ναι. 3-1 μέσα στο που χάσαμε. Φιλαδέλφια. Μέσα στη Φιλαδέλφια πάλι νομίζω έβαλε ο γκολ ο Κούδας. Όχι, ο Δαμανάκης το είχε βάλει. Ο Δαμανάκης το είχε βάλει, τέλος πάντων. Λοιπόν, ένας μεγάλος σεντερφόρ που δεν αναφέρθηκε είναι και ο Μαύρος. Ναι. Ο οποίος ξεκίνησε την καριέρα του από έξω αριστερά όμως. Ναι, ναι. Και όταν άρχισε να γίνεται τεμπέλης και να μην προπονείται να κάνει μόνο βάρη και 15-20 σπριντ, πέρασε στα σεντερφόρ. Τώρα. Η μεγάλη ιστορία του Μαύρου ήταν σαν έξω αριστερά. Μετά ναι. Το βάλανε σέντερφορ. Και μετά έπαιξε σέντερφορ στιτό στην περιοχή. Έκανε πολλά βάρη. Η προπόνησή του ήταν βάρη και σπριντ. 15-20-30. 15-20-30. Αυτό ήταν ο Μαύρος. Και να αναφερθούμε για ένα χαφ το οποίο έχει. Εχταράς. Ναι. Ένα άλλο χαφ αμυντικό το οποίο λίγοι το ξέρουν. Που πήρε και πρωτάθλημα σαν ποδοσφαιριστής και πρωτάθλημα σαν προπονητής. Μιλάω για τον Χρήστο τον Εμβολιάδη που ήταν προχθές στη Θεσσαλονίκη. Ο Εμβολιάδης βέβαια, από τον Μπάοδ, από τον Μπάοδ που ήταν. Και ήταν ένα χαφ το οποίο ήταν απροσπέραστο και δεν είχε ούτε κίτρινη κάρτα. Ναι, ο Χρήστος ναι. Ο Εμβολιάδης, ναι καλά είναι, δεν τον έχω, τον έχω χάσει. Ναι, ήμασταν την Κυριακή μαζί, είναι καλά, πολύ καλά. Πήρε κύπελο το 80, το 98 σαν προπονητής. Μπράβο. Και το 79 σαν ποδοσφαιριστής, βέβαια. Σαν ποδοσφαιριστής. Με την ΑΕΚ τότε, το 1, το 3-1. Ναι. Και τώρα είναι στις Ακαδημίες του Πανιωνίου. Ναι, ναι, ναι. Καμιά 60 χρονών πρέπει να είναι αυτός, ε. Το 53, το 54 γεννηθεί. 62, μάλιστα. Λοιπόν, και κάτι ακόμα για το μάτι της Κυριακής. Για τους παοξίδες, τους καλούς παοξίδες είναι αδιάφορο. Όταν δεν κερδίζεις μέσα στην έδρα σου αγώνες, δεν μποντάρεις. Ναι, αλλά όταν αυτοί έχουν ένα μεγάλο στόχο συγκλονιστικό που είναι και στην Ευρώπη σημαντικός, το αίτητο στο πρωτάθλημα, εσύ οφείλει να τους κάνεις χαλάστρα. Αυτό πρέπει, να είναι, αυτό πρέπει να είναι. Μην πάει ο Πάοκ σαν το λακάμα εκεί πέρα, πρέπει να κάνει ζημιά ο Πάοκ. Χαλάστρα πρέπει να του κάνει. Αλλιώς, άμα χάσει 3-0, είναι ομαδούλα ο Πάοκ. Κάτι, αφήστε το, είναι για να είναι πρώτος στην πόλη. Πρέπει να τον ζωρίσει, πρέπει να τον κάνει μαγιά. Πρέπει να κάνει ιστορία, pressing, να οργανωθεί. Οκ, okay, έτσι είναι, αλλά η χαλάστρα θα έρθει μόνη της. Άλλωστε στη χαλάστρα ήταν και ο Μαμακούλας και έφυγε. Λοιπόν, έτσι, για χαβαλέ. Λοιπόν, αυτά κύριε Ραυτόπουλε, καλή σας ημέρα. Πότε έχετε γενέθλια κύριε Ραυτόπουλε? 17. Άτσι, να ζήσετε από τώρα. Φιλιά. Δημοσθένη τα λέμε. Για χαρά. Επόμενη γραμμή, ναι. Ο κύριος Δήμος που ήταν στη γραμμή, μήπως είναι συνομήλικος με τον κύριο Βολιάδη. Κακία θα πω. Έλα φίλε, καλημέρα, ναι. Καλημέρα φίλε. Καλημέρα Κωστή. Καλώς τώρα. Τι κάνεις? Την παλεύω. Τα κάνω. Και εμείς παρομοίως. Κώστα, πώς είδες σήμερα το παιχνίδι της Μπαρτσελόνα με τη Βαλένθια? Από την άποψη ότι εντάξει. Ναι, δεν το είδα. Δεν χρειάζεται κριτική στο παιχνίδι. Σίγουρα. Τα στιγμιότυπα. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω. Υπάρχει καλύτερη ομάδα, πιστεύεις? Στον κόσμο όχι. Από αυτή την Μπαρτσελόνα που ζούμε στην εποχή μας. Στον κόσμο όχι. Δεν υπάρχει. Και εγώ αυτό πιστεύω. Αλλά γιατί πιστεύω. Αλλά με ένα φίλο μου. Αλλά φίλο της Βαλένθια. Ναι, αλλά πιστεύω. Άκου λίγο. Ορίστε. Αλλά πιστεύω ότι η Μπαρτσελόνα προ-πενταετίας ήταν εξωγήινη. Αυτή η Μπαρτσελόνα είναι η καλύτερη στον κόσμο, αλλά είναι πιο ανθρώπινη, πιο γήινη. Δηλαδή, από ποια άποψη? Από την άποψη ότι εκείνη η Μπαρτσελόνα είχε τέτοια κυκλοφορία της μπάλας, τέτοια επαναφορά
στην άμυνα και τέτοια κατοχή μπάλα όταν την έπαιρνε την μπάλα, όπου φαινόταν ότι ήταν δύο κλικ πιο πάνω από την καλύτερη ομάδα που ήταν δεύτερη από αυτήν. Δεν είχε, είχε τεράστια άμυνα με κατοχή μπάλας, με πολύ κοντό σχήμα, ενώ τώρα αυτή η Μπαρτσελόνα είναι και πιο ευάλωτη στην άμυνα, άκουμε λίγο, και ναι, πιο ευάλωτη στην άμυνα, αλλά και μπροστά, ας πούμε, για παράδειγμα, θα σηκώσει και 10 φορές το 90 λεπτό την μπάλα σε μια γιώμα η οποία θα είναι 90-10 υπέρ του αντιπάλου. Εκείνη η Μπαρτσελόνα δεν τη σήκωνε την μπάλα, θα ρίξεις και έβλεπες PlayStation, φίλε. Αυτό έχω να πω. Αυτή τη διαφορά. Ότι έπαιζε εκείνη... αυτό το κάτω ποδόσφαιρο, διότι είχε και το θες μια, θες, θες, μια, είχε θες μια αλήθεια. Τον Ινιέστα, τον Μέση. Θες μια αλήθεια. Μέχρι και ο Πέδρο τότε, αν θυμάσαι. Ναι, θες μια αλήθεια. Εκείνη η Μπαρτσελόνα πιστεύω ότι οι τροφές που έτρωγε ήταν ασύλληπτες, φίλε. Ναι. Ότι έπαιρνε δηλαδή. Καλά, αυτό ναι, πολύ μπορούμε να το υποθέσουμε και εγώ πιστεύω ότι ισχύει κιόλας. Απλά θέλω να σου πω για αυτό που είπες περί στρωτού ποδοσφαίρου. Τότε εντάξει, είχε τον Τσάβι, τον Ινιέστα, τον Μέση, ακόμα και ο Πέδρο που πιστεύω ότι είναι, και εσύ φαντάζομαι το, την ίδια γνώμη θα έχεις, ότι είναι κατωτέρου επίπεδο ποδοσφαιριστής στην Μπαρτσελόνα. Έδειχνε πολύ καλύτερο από ό,τι πραγματικά όταν είναι. Φίλε, πιστεύω ότι όταν θα φανεί από εδώ και στο εξής, που βλέπεις ακόμα και στην Τζέλση ότι δεν μπορεί να αποδώσει τα, αυτά που απέδειξε. Ο Σιμεώνε έκλεισε τους χώρους, έτσι. Έκλεισε τα χαφ, έκλεισε το Μέση, ντουμπλαρίσματα κτλ. Σιμεώνε λες... είναι μέτρη στην τακτική. Ναι, και έχει τώρα πολύ καλούς αθλητές ο Σιμεώνε. Δηλαδή εγώ, είδα... πολύ καλά εργαλεία. Εγώ είδα το 2-1 προχθές. Ναι. Δεν μπορούσε, ρε φίλε, ο Σιμεώνε να κλείσει σαν δεκάρι τον αριστερό μπακ που κάνει εκείνη την τρίπλα και σκάει την μπάλα στον πέναλτι για να έρθει από έξω δεξιά στα center for μονοκόμματα να το κάτσει ο Μέση. Ούτε μπορούσε να φανταστεί, έχοντας ντουμπλαρίσματα στα μαρκαρίσματά του σωστά, ότι θα βγει ο Άλβες 70 μέτρα και θα κάνει κάθε την πάσα τέτοιο σχέδιο. Αυτά δεν τα υπολογίζει ο προπονητής, ο αντίπαλος. Κατάλαβες. Δηλαδή, κλείνω το Μέση με τρεις. Κλείνω με δυο τον Σοάρες και δυο τον άλλο. Και ένα χάφ εκεί πιάνω στο κέντρο τον Ράκη. Τον, πώς το λένε, τον Σέρβο, τον χάφ που έχει η Μπαρτσελόνα. Τη Μπαρτσελόνα, το Ράκη της. Το Ράκη της. Θα κλείσω εκείνον. Θα μου βγει ο Ινιέστα, θα πέσω σε εκείνον. Σου βγαίνει αριστερός ο μπακ και έχει τέτοια τέχνη, τέτοια assist, τέτοια ταχύτητα που πιάνω εγώ τον καλό και μου βγαίνει καλύτερος ο άλλος που τον έχω σε πιο ελεύθερο μαρκάρισμα. Δηλαδή δεν παλεύεται, αλλά από την άλλη μεριά είναι πιο ανθρώπινη, πιο γήινη από την Μπαρτσελόνα της πενταετίας της, δηλαδή τώρα μπορεί να παιχτεί, μπορεί να την παίξεις, μπορεί να βρεις ευάλωτο σημείο, κατάλαβες. Ναι, μπορεί πέρα να... από αυτό που λες, που θα συμφωνήσω μαζί σου, πιστεύεις ότι οφείλεται και στο γεγονός ότι γενικότερα το επίπεδο των ομάδων είναι λίγο πεσμένο τώρα και πάλι η Μπαρτσελόνα κυριαρχεί με αυτή τη διαφορά την οποία βλέπουμε ότι έχει, και αν εξαιρέσεις για μένα την Μπάγερ η οποία έρχεται από κοντά, όλες οι άλλες ομάδες δείχνουν να είναι ένα επίπεδο και παραπάνω πίσω. Καταρχήν έχει διαλύσει το θέμα center for. Δεν υπάρχει. Ναι, δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει center for. Έχει καταργήσει. Έχει και καταργήσει. Ότι οι περισσότερες ομάδες δεν παίζουν και με αυτό το στυλ. Έτσι. Έχει καταργήσει το κλασικό δεκάρι. Βγαίνει, και το κλασικό βγαίνει δεκάρι, ο Μέση από extreme, γίνεται δεκάρι. Βγαίνει ο Μέση από extreme, γίνεται center for. Βγαίνει ο stopper από την άμυνα, γίνεται δεκάρι. Βγαίνει ο αριστερός back, γίνεται extreme, γίνεται. Γίνεται πασαδόρος δεκάρι. Δεν βγάζει άκρη. Φυλάγεσαι, ξέρω εγώ. Είναι σαν τον καρκίνο η Μπαρτσελόνα. Φυλάς από εδώ, σου έρχεται από εκεί. Φυλάς δυο από εκεί, σου βγαίνει από εδώ. Άστα να πας στο διάλογο. Κάτι τελευταίο θέλω να σου πω πάνω σε αυτό το θέμα. Ναι. Είχα μια συζήτηση με ένα φίλο μου. Εγώ είμαι φίλος της Βαλένθια και ναι, του έλεγα ότι το σημερινό αποτέλεσμα, εντάξει, πέρα που δεν επιδέχεται κριτική, οφείλεται κυρίως στο ότι η Μπαρτσελόνα είναι πολύ καλή, παρά στο ότι η Βαλένθια ήταν σε πολύ κακή κατάσταση. Και μου λέει όχι, λέει ήταν τραγική η Βαλένθια, γι' αυτό έχει αυτή η πείρα στην έκθεση. Υπάρχει συνδυασμό. Είναι κάτι το πασιφανές για μένα αυτό που σου λέω, αλλά είχα αυτή τη διαφωνία. Τα λέμε. Έγινε, καλό βράδυ. Ο 585, ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να μαζέψει τα κομμάτια του. Ποιος Ολυμπιακός, ρε Κώστα, δεν ασχολούμαστε. Πόπο ρε φίλε. Πραγματικά ρε Γιάννη, δίνουμε 10 προσκλήσεις για το καζίνο. Παίζει Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Λογικά θα πρέπει να έχεις 500 μηνύματα για να δώσεις 10 προσκλήσεις. 3 μηνύματα. Στην άλλη εκπομπή, άντε πες ότι η δικιά μας εκπομπή, πες ότι δεν έχει κάνει ιστορία. Ρε, ξανά στην άλλη εκπομπή, 3 μηνύματα. 2 μηνύματα, άντε να πάει 4 μηνύματα. Ποτέ 10. Δεν ασχολείται ο ΠΑΟΞΙΣ στο μάτς με τον Ολυμπιακό. Φανταστικό. Καλό Εβιτάλ πήρε σήμερα. Σε βλέπω αναβασμένο. Χλάπα τη, χλάπα τη. Βέβαια πήρα κι εγώ. Γι' αυτό η γλώσσα μου πάει ροδάνη. Γι' αυτό τα 5 χιλιόμετρα τα κάνω κάτω από 35 λεπτά. Γι' αυτό σηκώνω τα βάρητα τώρα όπως πρέπει να τα σηκώσω και πέρασε εκεί η μέση μου. Να καλά και ο Γιακουμίδης.
ο οποίος βοήθησε σήμερα. Περαστικά, κύριε Γιακουμίδη. Χαιρετίσματα να δώσουμε και στον γιατρό Μπανιώτη. Το κάθαρμα αύριο έχει ρεπό. Μην πάτε για βελονισμό, θα πάτε την Παρασκευή, έτσι μου είπε. Ρεπό την Πέμπτη, καθώς η πόλη σήμερα και μέχρι το βράδυ θα είναι υπό συνθήκας περίεργας. Λοιπόν, επόμενη γραμμή, καλημέρα. Έλα τα γόρι μου. Έλα τα γόρι, λέγε, τι κάνει. Έλα ρε Παλαδόφατσα, τι κάνει. Ναι, καλά, τι κάνει. Θα με πάρει. Καλό Εβιτάλ, φίλε. 2, 31, 12, 200, 500 από 55 ευρώ, 34 και 90. Μ' ακούς. 23, 12, 200, 500. 23, 12, 200, 500. Και για τις γυναίκες που έχουν μηνόπαυση και δεν θέλουν να κάνουν σεξ και έχουν ψυχολογικά. Καλό Εβιτάλ, κυρίες μου. Χλάπα τη, χλάπα τη. Κάθε πρωί να ανεβεί το λίμπιντα που λένε. Και για το 55άρι, Βιάγκρε και ιστορίε. Θα πα κάνα Βιάγκρα, πα κάνα έφραγμα. Καλό Εβιτάλ, κύριε. Χλάπα τη, χλάπα τη. 23, 12, 200, 500, μόνο με 34 και 90 λεπτά. Για του αθλητικού Μετροπολίτε, από 55 ευρώ που είναι στην αγορά. Είναι τεράστια η διαφορά. Καλημέρα, φίλε. Συγγνώμη για την διακοπή. Ναι. Έλα, μ' ακούς. Σ' ακούω, φίλε. Τι κάνεις. Εντύπωση. Δήμος από Κορινό. Καλό στο Δήμο. Ολυμπιακός. Μάλιστα. Να μιλήσουμε λίγο για το κυριακάτικο το μάτς. Να μιλήσουμε. Δεν ξέρω αν παρακολουθείς Ολυμπιακό τώρα τα τελευταία τα μάτς μετά την πρωτοχρονιά. Η ομάδα βρίσκεται σε φόρμα. Μεσοεπιθετικά. Πάντα. Το μάτς με στον Πανιόνιο, πάρε το μάτς με στα Γιάννενα, πάρε το μάτς με... Τριάρες, ναι. Τριάρες, παίζει ποδόσφαιρο. Το Κυριακή το μάτς έχει 35.000 κόσμο. Μπροστά ο Ντρουμάς και ο Φορτούνης έχουν ρέντα, είναι δηλαδή, έχουν φόρμα. Σε καλό δρόμο, ναι. Ο Πάρντο Κοροβέσης τώρα την Κυριακή, Ντρουμάς μαζί με τον Κίτσιο, ο Ντέγκε θα τον μαρκάρει ο Βίτορ, δύσκολα ο ΠΑΟΚ. Ναι, φυσικά δύσκολα ο ΠΑΟΚ. Εγώ σου λέω ότι πώς πρέπει να πάει ο ΠΑΟΚ, πρώτον να μην διασυρθεί, δεύτερον να κάνει κάτι καλύτερο. Πιστεύω ένα γκολ ο ΠΑΟΚ θα το φάει πριν το 15 λεπτό την Κυριακή. Θα φάει νωρίς γκολ, λες. Ναι, γιατί και μέσα στα Γιάννη ο Ολυμπιακός ξεκίνησε πολύ δυνατά. Στο πρώτο τέταρτο είχε 6 τελικές ο Ολυμπιακός, 6-4 στο τέρμα. Το είδα το πρώτο, μέχρι το 3-0 το είδα. Μετά το τρίτο γκολ σταμάτησαν. Ναι. Στα χαφ κοστί με τον Σδιέλαρ. Δεν θα κατέβει με τον Κοστί. Αυτός ο καινούριος ο χαφ που έχετε. Ναι. 2-3 μάτς. Δεν με κάνει κλικ, ρε γάμο. Το ξεχνάω το όνομά του. Δεν σε κάνει κλικ γιατί δεν απειλήθηκε ο Ολυμπιακός. Με 70% κατοχή που έχει ο Ολυμπιακός. Δεν τον είδα δηλαδή. Ναι, αυτό με την πίεση, ας πούμε, και τα λοιπά. Δεν τον είδα. Ναι. Καθαρό αιμος κόφτης, έτσι. Ναι. Ναι, ναι. Πώς το λες το επίθετο, Σδιέλαρ. Ο Βιέλαρ, ναι. Σδιέλαρ. Και κάτι άλλο. Ακούς. Πολύ καθαρά. Ναι, ο Σίλβα συσταγωγικά έφαγε δύο προπονητές από τη Super League. Το Βεργέτη έφαγε. Τον Βέλα και τον Βεργέτη. Ναι. 4-0 και 5-0. Δύο αφελείς προπονητές οι οποίοι παίξαν ανοιχτά τον Ολυμπιακό. Μήπως θα είναι ο τρίτος ο Τούντορ. Θα παίξει την Κυριακή με τον Ολυμπιακό. Ο Τούντορ άμα παίξει ανοιχτά θα είναι βλάξ ποδοσφαιρικά. Ναι, εντάξει. Γιατί δύο τι να θα έγινε. Ή θα είναι μπούφος ψηλός και άμυαλος. Για να ευχαριστήσει το Σαββίδη θα πει πάω να παίξω box to box και ό,τι βγει και να φάει 4. Ή να είναι με οδηγό το μάτς της Dortmund στα δύο μάτς που έπαιξε να παίξει έτσι στυλ. Να σώσει πρώτα το τομάρι του, την αξιοπρέπεια του ΠΑΟΚ και από εκεί και πέρα ό,τι βγάλει. Πρόσεξε. Εντάξει, το τομάρι του, το τομάρι του, την αξιοπρέπεια του ΠΑΟΚ και από εκεί ό,τι βγει. Και μέσα στην Dortmund είχε λίγο τύχη ο ΠΑΟΚ. Τώρα 3 δοκάρια στην Dortmund, είδε και μετά. Δεύτερα η Dortmund δεν είναι μέτρο σύγκριση το κυριακάτικο το μάτς με την Dortmund. Πιστεύω. Για να δούμε. Ένα παίκτη πιστεύω από τον ΠΑΟΚ υπολογίζω πάρα πολύ, το Μιστακίδη. Και δεν ξέρω αν το βάλει βασικό την Κυριακή. Θέλει δεν θέλει θα τον βάλει. Εξτρέμ δεν έχει. Τα πλάγια back half του γιατί πάνω με 3-5-2. Αν δεν παίξει 3-5-2 πάει για θάνατο. Θα δούμε τώρα, αύριο θα γίνει δοκιμή. Και Μπέρμπο βασικό πιστεύω να βάλει την Κυριακή. Πώς. Μπερμπάτο βασικό θα βάλει την Κυριακή. Δεν ταιριάζει ο Μπερμπάτο σε αυτό το μάτς βασικό. Θα τον βάλει τώρα το συμβούλιο που είχε προχθές. Βασικό θα παίξει ο Μπερμπάτο αυτή την Κυριακή. Μάλιστα. Μακάρι. Θα δούμε. Έγινε 20. Καλό βράδυ. Μακάρι να παίξει, να βάλει και γκολ και να σου πάρει και τα ίδια για να έχει ενδιαφέρον το πρωτάθλημα. Έπεσε ο Παθρακικός η Καλονή.
ψάχνουμε τον πέμπτο από τον, την Ευρώπη και το αίτητο του Ολυμπιακού. Αυτό είναι όλο το πρωτάθλημα. Καλημέρα, πάμε στον επόμενο κύριο, ναι. Λοιπόν, είμαστε έξι στη γραμμή. Θα μιλήσουν και οι έξι όσοι ακούν την εκπομπή από το τηλέφωνο. Άλλοι να μην καλέσουν. Μόνο αυτοί που ακούν την εκπομπή από το τηλέφωνο. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Τι γίνεται? Καλά, φίλε, εσύ. Οπτικό είμαι, που σε έλεγα από χθες. Τι έγινε, ροπτικέ? Καλά, ρε. Βρήκα γυαλιά, ρε. Τι έγινε? Με 7 ευρώ βρήκα γυαλιά. Δύο μονάδες. Πάρτε 7 ευρώ, ρε. Αυτά που μου παίρνω φωτιά μόνο. Ρε φίλε, να σε πω κάτι τώρα. Ρε πρόσεχε, ρε. Να πάρω 80 ευρώ γυαλί, να τσακωθώ με κάνα, μου δώσει κανένα μπουνίδι, να σπάσει το γυαλί, το κλαίω. Είπα τι να κάνει. Μία σύμβαση, μαμού με ένα δικό μα. Μαμού, απέρε. Πάνε στο σταμάτη στην εγματεία πάνω εκεί στο τέτοιο. Τώρα τα πήρα μέχρι να τα ξαναχάσω αυτά. Ναι, ναι, τέλο πάντων. Ναι. Άλλο βρήκα να πω. Για πες. Για το. Επειδή με παραξένεψε, επειδή ακούω χρόνια την εκπομπή. Ναι. 10 χρόνια ξέρω εγώ. Τον κύριο Κώστα. Πολύ, γιατί εντάξει, παξίζουμε κι εγώ με το φούρναρι. Πολύ τον απαξίωνε και μαμού ο φούρναρι. Και ο κύριο Κώστα ποιο είναι δηλαδή. Απλά είχα κάποιε εμπειρίε. Σαν παράγοντα τώρα θα σου πει, εγώ ήμουν παράγοντα ο κύριο Κώστα. Ναι, ναι, στον Πιερικό. Ναι, στον Πιερικό. Κάποτε Πιερικό. Κάποτε Πιερικό, ναι. Ναι. Και καλά λέει ο φούρναρι. Κάτσε μόνο τώρα. Εγώ αν πάω τώρα και ζήσω, μας. Λέμε ότι δεν πεθαίνω. Ζήω 78 χρονών και είμαι στο γεροκομείο. Και πάρω τηλέφωνο. Για το Βιερίνη, θα πάρω τηλέφωνο, ας πούμε, στο Ραπτόπουλο της εποχής. Ναι. Και θα πω από τη γνώμη μου, ξέρω εγώ, γιατί έκανα 40 χρόνια ραδιόφωνο, τηλεόραση και αυτά. Ναι, και τι άμε πει αυτός, ξέρω, όχι. Δεν έχεις άποψη. Δεν σε είπα, όχι, να έχεις άποψη. Αλλά ή με πάρει τώρα εμένα, τώρα, ας πούμε, θα με πάρει τώρα εμένα, ας πούμε, ένας παλιός. Να με πει μια ιστορία, του πω, δεν σε ακούω. Όχι, συμφωνώ. Δεν γίνεται. Συμφωνώ, να μην απαξιώνει, λέω εγώ. Να, ναι, εντάξει. Γιατί ναι. Μίλησε μία-δύο στιγμές και λέει ο Φούρναρης δεν κάνει ψωμιά και τέτοια. Εντάξει. Γιατί, okay, δεν είναι Έλληνας, είναι βρε. Έλληνες είμαστε. Είναι ο απλός παοκτής που τα κάνει τα ψωμιά του. Ναι. Και σε κάτω-κάτω έχει δίκιο ο Φούρναρης που τον είπε για τον Κούδα. Δεν γίνεται. Επειδή ο κύριος Κώστας τον έχω ψυχολογήσει, είναι όντως κομπλεξικός με τον ΠΑΟΚ. Γιατί πιο παλιά μιλούσε για διαιτησία σε μάτς εναντίον του Περικού, σε διάφορα μάτς για τον ΠΑΟΚ. Πώς ερχόταν ο ΠΑΟΚ να παίξει, πώς έπαιζε ο ΠΑΟΚ, δηλαδή πολύ κόμπλεξ, τέλος πάντων. Και όπως επίσης για τον Ολυμπιακό που σου είπε πριν για την Καλαμαριά, άμα δεις τη φορμολογία εκείνης της χρονιάς, δεν κινδυνεύει ο ΠΑΟΚ, ό,τι και να λέτε. Βρε, είχε 5 ήττες στις 5 και το πήγαινε για την έκτη. Δεν δίνει 2 πέναλτι ο Σταυρίδης και μια αποβολή. Άμα με ήττα εκεί πέρα, τελείωσε. Τελείωνε, βρε, τότε. Σταμάτα. Ό,τι έδωσε δεν έδωσε, ναι, ρε, από το Βαλτάδο. Τι να κάνουμε τώρα. Ας μην τα δει να δούμε που θα πήγαινε. Ας μην τα δει. Και άμα δεν είναι τα σφυρίγματα αυτά, ο Ολυμπιακός θα παίρνει 20 χρόνια προαθλήματα. Μην λέμε τώρα το ας μην τα δει και τι θα έδινε. Φιλέ, ο Ολυμπιακός δεν θα έπαιρνε από τα 20 πρωταθλήματα τα 7, θα τα έπαιρνε ο Παναθηναϊκός ή η ΑΕΚ. Και ένα μπορεί να παίρνει ο ΠΑΟΚ. Άμα γινόταν έτσι, θα ήταν πολύ καλύτερα πράγματα. Σίγουρα. Αν γινόταν έτσι, μακάρι να γινόταν. Μακάρι να γινόταν. Τι γιατί ξέρεις τι, φτάσαμε το 2016 να μιλάμε και να λέμε ότι ο Ολυμπιακός είχε ομαδάρα και Ευρώπη και μαμού. Τόσα χρόνια πατούσε επιπτωμάτων και έκανε ό,τι έκανε. Φίλε, έτσι ομαδάρα. Γίνεται. Οι μεγαλοεπιχειρηματίες, οι μεγαλοδημοσιογράφοι, οι μεγαλοπαπάδες. Οι μεγαλοομάδες, οι μεγάλο. Στα πτώματα θα πατήσουν. Τι θα πατήσουν. Σε χριστιανικά κόκαλα θα πατήσουν. Ακριβώς. Και πάλι, ξέρεις τι, συμφωνώ με αυτό που λες εσύ, ότι αν κάποια άλλη ομάδα έπαιρνε 20 χρόνια 20 εκατομμύρια, θα έκανε πολλά παραπάνω στην Ευρώπη από ότι έκανε ο Ολυμπιακός. Θα έκανε, φίλε, αν είχαν και απέτηση οπαδοί. Οι δημοσιογράφοι, οι πρωτοσέλιδοι, οι φως στο σπόρ, οι Νικολαίδηδες. Ό,τι και να είχαν. Πάντως πιστεύω ότι με τα λεφτά που έπαιρνε ο Ολυμπιακός τα τελευταία 20 χρόνια δεν είχαν τίποτα στην Ευρώπη. Γιατί βλέπουμε τώρα στο UEFA. Ποια Ευρώπη να κάνει ο Ολυμπιακός? Τι να κάνει? Κάτι τελικούς, κάτι Φούλαμ, κάτι Γαλατά Σαράι, κάτι ναι. Που δεν παίρνουν τα μισά λεφτά του Ολυμπιακού πέρα τα χρόνια και ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να πάει. Ναι, αλλά δεν γίνεται καμιά κριτική. Όποιος πάει να μιλήσει, πάει πέφτουν απάνω του. Άλλο αυτό. Απλά βολεύονται, εγώ πιστεύω. Βολεύονται στην Ελλάδα με ό,τι είναι να γίνει, να γίνει αυτό. Τίποτα παραπάνω. Έτσι. Τέλος πάντων, αύριο απεργία, έτσι. Όχι, απεργία, λεωφορεία, ταξί, ιστορίες. Ναι, όποιος θέλει κάνει βέβαια. Πάνω, εγώ άμα έχω ταξίδι, θα με πει άλλος κάνει απεργία. Άμα θέλω κάνω. Μπράβο, άμα δεν θέλω δεν κάνω. Γίνεται χαμός, να ξέρεις. Ναι. Κυλκής εδώ γίνεται χαμός, δει, όλοι κλειστοί. Θα φέρουμε το Μητσοτάκι να μας σώσει. Ναι. Ξέρω ότι ναι, ναι. Κανείς δεν μας σώσει. Τι να μας σώσει. Δεν σωζόμαστε με τίποτα. Τέλος πάντων. Τα λέμε. Αντίο. Πέμπτος από το τέλος. Πού να σωθούμε. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Εγώ είμαι. Μάλιστα, εσείς. Λοιπόν, Κωστάκη, σε ακούω 20 χρόνια, από το 96. Ναι.
Είμαι παλιός ακροατής, φυσικά δεν παίρνω τηλέφωνο. Παίρνω μια φορά το χρόνο, σου έχω πει και την άλλη φορά που πήρα τον Τζόρντα. Σ' ακούω όμως γιατί το βράδυ ειλικρινά σ' ακούω, χαλαρώνω γιατί σε θεωρώ σώμα του ραδιοφώνου. Όχι ότι με εκφράζει αυτά που λες. Εντάξει. Γουστάρω να σ' ακούω, εντάξει. Ναι, ναι, το ξέρω, δεν είναι σωστό. Α, λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι. Να σε πω πέντε κουπέντα πράγματα έχω σημειώσει για να τα ξεχάσω. Να μου τα πεις και τα πέντε, ναι. Λοιπόν, να σου πω πρώτα για το φίλο στον Αλέφαντο. Ναι. Το 87-50 στον ΠΑΟΚ, αν το θυμάσαι τη χρονιά που ήταν στον ΠΑΟΚ το 87, και έκανε μια δήλωση στην εφημερίδα και έλεγε να καθίσω στον ΠΑΟΚ του ΠΑΟΚ και ας πεθάνω. Ναι. Λοιπόν, είναι ψέματα. Όχι. Γιατί δεν έχει ακουστεί από τότε ποτέ αυτό το πράγμα. Ούτε εσύ το είπε, ούτε αυτό το είπε ποτέ. Πώς δεν το είπε, στον Μπούζα τα έλεγε. Πότε, όχι, δεν τα ακούστηκε από το 87 και μετά ποτέ αυτό. Όχι, στον Μπούζα τα είπε αυτά που λες τώρα εσύ. Δεν τα είπε, δεν έκανε την δήλωση αυτή. Τα είπε, το είπε ο Αλέφαντος στον Μπούζα. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, για να μην ξεχνάμε. Τώρα για τον Κούδα που λέει ο κύριος Κώστας. Αν θυμάσαι πέρσι είχα πάρει και σε είχα πει εγώ πρώτη φορά για τον κύριο Κώστα ότι είναι κομπλεξικός. Τέλος πάντων, δηλαδή να εξής ή να αντιπαοξής. Είπε για τον Κούδα. Τέλος πάντων, εγώ δεν θα πω κανένα βάρος στον Κούδα, τον Κούδα το ξέρει όλα και όλη η Ευρώπη. Θα σου πω τρία γκολάκια μόνο που έχει βάλει που τα θυμάμαι μόνο στο γήπεδο. Το 80 το Αγίου Δημητρίου με τον Παναθηναϊκό στο Χαριλάο. 4-2 ήμουνα στο μάτς. Ήμουνα στο μάτς. Λοιπόν, με Σενέκοβιτς. Την κολάρα που έβαλε που είπε ο κύριος πρωτού τρεις. Αυτή δεν την είδα. Δεν την είδα. Δεν την είδα. Πέρασε πέρα στην παλαπάνω του Παπαδόπουλου. Εντάξει. Και ένα γκολ που θυμάμαι που ήμουν μέσα τα πνεύματα που θυμάμαι τώρα σου λέω. Το 80 μέσα στη Λάρισα το 0-2 με τη βροχή. Φίλε, να σου πω ένα γκολ που θυμάμαι τον Κούδα φανταστικό. Πες μου. Ηρακλής ΠΑΟΚ παίζει 0-1 κύπελο στο Καφτατζόγλιο και παίζουν τη ρεβάνς. Ναι. Εκείνο το γκολ που ισοφάρισε ο Κούδας το. Που ισοφάρισε ο Κούδας. Το ναι. Θυμάσαι, φίλε. Είναι πολλά αδερφή που να τα θυμόμαστε τώρα. Απλώς δεν είναι τα σημαδιακά αυτά που θυμόμαστε και που ζήσαμε. Γιατί μου αρέσει να μιλάνε οι άνθρωποι. Εγώ πάντως τον Κούδα έξω δεξιά δεν τον πρόλαβα. Δεν ήμουν γεννημένος όταν ξεκίνησε έξω δεξιά. Και εγώ δεν το θυμάμαι έξω δεξιά. Εγώ πήγα από το 74-75. Γιατί ο Γιώργος ο Κούδας όταν ξεκίνησε, ο πατέρας μου έπαιζε στον ΠΑΟΚ, ήταν 2 χρόνια μαζί και τον βάλαν έξω δεξιά. Μετά τον έφερε, δεν ξέρω ποιος προπονητής. Ναι, δεν θυμάμαι ποιος προπονητής τον Κούδα τον έβαλε στην καλή τη θέση. Ή ο Τσάκναντι πρέπει να ήταν. Ή ο Τσάκναντι πρέπει να ήταν. Ναι, θα μας πει τώρα κανένας παλιός που θυμάται. Για θα ήταν ο Σάνων, δεν ξέρω. Πιθανολογώ ότι ήταν ο Τσάκναντι. Το 70-69. Γιατί μέχρι τότε παίζει έξω δεξιά ο Γιώργος ο Κούδας. Ναι. Και μου αρέσει κάτι άλλο, Κώστα. Τα παίρνει ένα και παίρνει τηλέφωνο. Μου αρέσει όταν έχει την άποψή του να έχει εμπειρίες προσωπικές να τις λέει. Τώρα ο κύριος Κώστας διαβάζει τα βιβλία, παίρνει τις εγκυκλοπαίδες, έχει να πάει κατευθείαν να βρει 25 χρόνια στο γήπεδο. Δηλαδή από 47 χρόνια δεν πάει στο γήπεδο. Άρα εμείς είμαστε 53 που πάμε από 8 χρόνια 9, έχουμε πιο μεγαλύτερη άποψη να το πάρουμε. Εσύ που πάσεις, δεν είναι. Έτσι. Εγώ άνθρωπος που δεν πηγαίνει στο γήπεδο από 5 χρόνια και μετά δεν τον έχω σε υπόλοιψη ποδοσφαιρική να λέει απόψεις, ειδικά οπαδικές όταν πρόκειται για την ομάδα τη δικιά μου. Δεύτερον, τρίτον, λοιπόν, βλέπεις για τους οπαδούς. Επειδή είπες για τη μεγαλύτερη μετακίνηση του Άρεος που έγινε το 10, θα σου πω μια κουβέντα. Όταν έγινε η μετακίνηση του Άρη, είχε ένα μήνα, αν θυμάσαι καλά, χρονική περιθώριο τελικός που πέρασε ο Άρης με τον Παναθηναϊκό. Είχε ένα μήνα για να γίνει μετακίνηση. Το θυμάσαι. Δεν αμφιβάλλω εγώ γι' αυτό. Όχι, και... να σου πω αγόρι μου γλυκό, γιατί να μην τα ξεχνάω και πέφτει τίποτα κάτω. Όταν πέρασε ο Πάκ στο τελικό, πέρασε το 16 του μηνός, έπαιξε τον Ολυμπιακό και 26 ήταν τελικός. Μεσουλαβούσε μεγάλη εβδομάδα και ιστορίες, είχε 3 μέρες εργάσιμες. Και ο ΠΑΟΚ πήρε 22.500 εισιτήρια, αν δεν κάνω όσο 23, και τα εξάντλησε όλα συν τις προσκλήσεις. Δηλαδή διαφόρτα 500 άτομα την έκανε εκδομή σε 4 μέρες, εντάξει. Ήταν 500 άτομα και οι Αργιανοί, αν θυμάσαι πολύ καλά, γιατί πήγες με τον Άρη στο τελικό, ήταν όλα τα γενικόπαθα, μέσα να σε ενδιαφέρει. Εντάξει, δεν θα δώσω εγώ τώρα για τον ΠΑΟΚ, θα κάνω αβάντα επαδική, εμείς έχουμε δώσει τα δείγματά μας και τα ξέρουμε. Όχι, οφείλετε όμως να την ισοφανίσετε, να την περάσετε αυτή την μετακίνηση. Τα 500 άτομα. Τα οποία δεν πήραμε εισιτήρια. Γιατί άμα έχει 50.000 εισιτήρια, το πήγαινε ο ΠΑΟΚ, δεν είναι. Μπορεί να ξαναγίνει τελικός και να δώσουν 10.000 εισιτήρια, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι θα δώσουν. Τώρα χρειάζεται να δώσουμε διαπιστευτήρια για Κώστα ο παδός του ΠΑΟΚ. Ο παδός του ΠΑΟΚ είναι παγκοσμίως, δεν χρειάζεται να δώσουμε διαπιστευτήρια. Έχουμε δώσει πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, και κάτι άλλο να πω για το φίλο μου, τον Φόβορα, τον Αργιανό, που το συμπατούσε πάρα πολύ ειλικρινά σε μιλάω. Σήμερα το βλέπω ξέφυγε, άρχισε μιλά για το μπάσκετ. Φέρνουμε μέσα έξω. Καταρχήν από τον πρώτο κύριο Θάνατο, θυμάται κατά τελευταία πενταετία, τον έχει περάσει ο ΠΑΟΚ 4 φορές στο μπάσκετ. Εντάξει, και σε έχει περάσει 1. Και αν βάλει τις νίκες όλες μαζί, πριν που έγινε το μπάσκετ επαγγελματικό, είναι παραπάνω νίκες. Έχει ο ΠΑΟΚ 5 από τον πρώτο κύριο Φόδωρα. Εντάξει, να μην ξεχνάμε να το κλείσουμε το θέμα γι' αυτό. Πάει λοιπόν, και κάτι άλλο να σου πω, Κωνσταντίνε. Ειλικρινά σε μιλάω, σε βγάζω το καπέλο, γιατί να σου πω για να τελειώνω το επίλογο. Σε βγάζω το καπέλο, ξέρω τι ομάδα είσαι, αλλά έχει ένα κακό. Βγάζω το καπέλο επειδή στο σώμα σου λέω στο ραδιόφωνο. Για μένα σε κορυφή στο αυτό που κάνεις. Θα σου πω ένα κακό. Μην το κυνηγάς, αδερφέ, τον ΠΑΟΚ πολύ, γιατί θα έχεις πρόβλημα εσύ στο τέλος. Εσύ σαν ψάρα αυτό πώς. Το κυνηγάς τον ΠΑΟΚ πολύ με το ΠΑΟΚ και το περνάς στο κόσμο και δεν είναι καλό.
Γιατί είναι μερικοί αδαείς που το τρώνε το παραμύθι. Κατάλαβες. Φίλε, εγώ κυνηγέμαι στον καθρέφτη στο σπίτι τώρα. Τι... Άλλο σου λέω, ξέρω το σου λέω και το καταλαβαίνω. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, καλημέρα. Καλημέρα, να είσαι καλά. Πάμε, επόμενος κύριος. Έλα, Έλα. Ο Τσάκνατη ήταν. Ο Τσάκνατη ήταν. Ναι. Το 70, 69. Ναι, ναι, ναι. Ο Τσάκνατη, ήταν. Και σε ρωτάω τώρα, θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Σε πόσα προποτζίδικα έχεις πάει και δεν έχεις δει τη φάση με του καψί με τον Κούδα. Σε πολλά έχω πάει. Στα υπάρχει μέσα αυτή. Στα περισσότερα υπάρχει αυτή η φάση που τραβάει ο Κούδας. Ο καψής τον Κούδα, ναι. Α, μπράβο. Και ήθελα να σου πω κάτι. Ο Μιχάλης Παππούς, ο Μιχάλης Παππούς τράβηξε τη φωτογραφία. Ναι, ναι, ναι. Για το φίλο σου το Σαλιάρη, με είπε ένας ποδοσφαιριστής, όταν ήταν στα αποδυτήρια και είχε κρύο, φορούσε τον μπουφάν. Ναι. Μόλις το λέγανε Κυρνίκο, έρχονται οι δημοσιογράφοι, το έβγαζε τον μπουφάν. Yeah. Και ήταν με το κοντομάνικο. Και τη θερματική στη τσέπη. Κατάλαβες. Τη θερματική στη τσέπη είχε. Ναι. Μόλις το λέγανε και Νίκο, έρχονται δημοσιογράφοι, το πετούσε το κοντομάνικο. Ναι, με το κεφαλί ήταν με το κοντομάνικο. Μόλις το έκανε, το ξαναφορούσε. Του Ηρακλή παίκτη το είπε αυτό εσένα. Όχι, Ηρακλή, του Πάουκ. Του Πάουκ το είπε. Ναι. Α, το είπε και σε ένα Ηρακλειδέα. Ηρακλειδέα παίκτη μου. Αλλά δεν λέμε ψέματα. Όχι. Μπράβο, έγινε. Έχει το κοντομάνικο, λέει. Πάμε σε ένα φίλο ακόμα. Ναι. Καλημέρα κύριε Ραυτόπουλε, τι κάνετε. Καλώς τα παιδιά. Κοίταξε να δεις, ένας Αμερικανός συγγραφέας αυτοβοήθειας είχε πει κάποτε, ο Ντέιλι Κάρνετζι, είχε πει ότι κάθε ηλίθιος μπορεί να κριτικάρει, να κατηγορήσει, να παραπονεθεί, και οι περισσότεροι ηλίθιοι, ξέρεις, το κάνουν, Κωστάκι μου. Εν πάση περιπτώσει. Πες του να δώσει, πέτυξε τα 10 ονοματάκια. Έτσι είπε. Αγαπούλα. Κουκούλα. Όταν μιλάς με όλους, θέλεις. Για πες. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αυτό το μέρος, δηλαδή. Τι είπε ο κύριος Κώστας, δηλαδή, παράξενο. Δεν είπε για ένα ποδοσφαιριστή από την πόλη σας, κύριε Ραυτόπουλε, που ήταν στο γνωστό ξενοδοχείο, ξέρετε, εκεί που έπινε καφέ ο υπουργός αθλητισμού της εφταετίας. Κύριος Ασλανίδης. Κύριε Λάζαρο, στον ημιόροφο. Ναι, και έτσι. Και μπορώ να σας μετρήσω και τα σκαλοπατάκια μέχρι τον ημιόροφο, που ήταν το γραφείο του κύριε Λάζαρου. Που ήταν 2 χρόνια στον Πειραιά, δεν είχε και επιχείρηση ο πατέρας του, δεν τον είχαν ανοίξει. Δεν θυμάμαι. Γιατί δεν λέτε για τα πρωτοσέλιδα εκείνα, οι δηλώσεις του 20χρονου τότε, γιατί νομίζω ότι ένας 20χρονος έχει το γνώδι του γίγνεσθε, δεν είναι. Εντάξει, όσο και να είναι 20χρονο, μικρός. Μικρός δηλαδή σε τι μικρός, αφού παντρεύτηκε στα 21-22 πόσο. Τότε παντρευόντουσαν. Πάρε τον Παντελάκι. Τότε παντρευόντουσαν μικροί. Για που είχε μέντορα τον κύριο Λάζαρο. Γιατί αν δεν ήταν ο κύριο Λάζαρος ο Τσόμος, από το γνωστό ξενοδοχείο, δεν θα υπήρχε ούτε ο Παντελάκης. Έχω τον Τζερόνιμο, ο οποίος θέλει να μιλήσει μαζί σου. Ο Παοξής ο Τζερόνιμος. Ο Τζερόν δεν το ξέρω τον κύριο. Είναι ο παδός του Πάοκ, να τον καλημερίσουμε τον Τζερόν. Θέλω να τον ακούσω, αλλά. Για να πείτε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πείτε, να τον ακούσω. Να τον ακούσουμε. Ναι. Έλα, Τζερόνιμε. Έχουμε πρόβλημα στις γραμμές. Έχουμε ένα θέμα με τις γραμμές. Και χθες ο Φούρναρης προσπαθούσε και είχαμε πρόβλημα στις γραμμές. Έλα, συνέχισε, πάρτο. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω, επειδή είναι γνώστης κάποιων πραγμάτων ο κύριος Κώστας και από άλλης πλευράς, δηλαδή που έχει διατελέσει παράγοντες, δηλαδή πού είναι το μεμπτό, δηλαδή τι είναι αυτό που πειράζει, ναι, στα λεγόμενα και στο προφορικό λόγο του κυρίου Κώστα. Ναι. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω, λέει μια διαφήμιση γιατί θέλω να πάρω ένα τσιπάκι, ένα τσίπρε Κώστα, και άκουγα Κωνσταντίνε μου, ότι υπάρχει μια διαφήμιση, την έβλεπα προχθές, λέει, έδειχνε τη διαφήμιση του Jeep Cherokee, λέει, Jeep γεννιέσαι, δεν γίνεσαι. Ναι. Έχει κάτι με κανένα άλλο σλόγαν. Πάρ' τον Τζερόνιμο. Φέρ' τον. Να ακούσω τον Τζερόνιμο. Έλα, καλά. Καλησπέρα, καλησπέρα αγαπητέ κύριε. Καταρχάς θα βάζω και τα ελληνικά σας και τις γνώσεις σας για το ποδόσφαιρο. Καλημέρα, φίλε. Ναι, και θέλω εδώ και πολύ καιρό να σας κάνω μια ερώτηση. Αν έχω διαβάσει τις ερωτήσεις από χθες το βράδυ και είμαι είναι και μπορώ να απαντήσω, γιατί όχι. Είναι εκτός του βιβλίου σας. Δεν ξέρω, αν είναι εκτός του βιβλίου μου δεν θα μπορώ να σας δώσω και καμία απάντηση, κύριε Τζερόνιμο. Δηλαδή, είστε Αμερικανός πολίτης. Άσε τα πολιτικά και τα πολίτες και τα... Όχι, είπε Τζερόνιμο. Άσε τα υπόλοιπα, ρε παιδί μου. Όχι, αγαπητέ μου, συγγνώμη, Τζερόνιμο, από πού βγαίνει, δηλαδή, Τζερόνιμο, σε πατήσανε. Θέλω να μάθω
ναι. Πριν αφήσω αυτή τη γη, ρε παιδί μου, δύο πράγματα. Πώς Αν μπορώ να βοηθήσω. Ναι. Το πρώτο είναι πώς βγήκε το Μαρία με τα κίτρινα και τι σημαίνει που απευθύνεται. Και το δεύτερο, μετά τον μπαράζ του Βόλου, οι μεταγραφές του Πάλα, του Σύνδρου και του Σεμερτζίδη ανεξαργυρώσαν κάτι γραμμάτιο. Κοίταξε να δεις, μπορώ να σου πω για τον Κουρμάκη που το εμείσε με τα μυστικά του μεγαλοδαφνοστεφαμονωμένου ο Κίμωνας στο ξενοδοχείο στην Εγνατία 19 και έλειψε δύο χρόνια από την πόλη. Μπορείς να ρωτήσεις τη Μαρινέλα, τη γνωστή Κική Παπαδοπούλου, έτσι, το λέσα για λέσα μήτε πριγκιπέσα, έτσι. Εάν εσύ είσαι κάποιας ηλικίας άνω των 50, εάν γαλουχήθηκες με εκείνο, δανείζομαι έναν όρο που είχε πει ένας ακροατής της βραδινής εκπομπής, ο Ακούω στο τηλέφωνο, που είναι δύο τα δεινά, και τώρα, θέλω να μου πεις, εάν εσύ, επειδή έχω καταλάβει ότι είσαι φίλος του ΠΑΟΚ, εάν σε αντιπροσωπεύει Τζερόνιμο, το πανό του Βόλου. Περίμενε λίγο. Όχι, περίμενε. Ναι, είσαι γνώσης του ποδοσφαίρου και των παλιών πραγμάτων, έτσι. Και επειδή σε θαυμάζω και τις γνώσεις σου και τα ελληνικά σου, έκανα δύο απλές ερωτήσεις. Θέλω ναι, να θέσεις δύο απλές απαντήσεις. Ναι, δεν έχω διαβάσει τις ερωτήσεις, μας το είπα. Αν έχω διαβάσει τις ερωτήσεις και μπορώ να σε απαντήσω, μπορώ να σε απαντήσω. Μάλλον δεν τις έχω διαβάσει. Αυτές γιατί ήταν στο μάθημα της επόμενης χρονιάς. Θα ρωτήσω κάτι την κυρία Κική, θα τη ρωτούσα για τη δεκαετία του μπάσκετ από το 85 μέχρι το 95. Αλλά θα είχα και άλλους παρέα. Από το 85 μέχρι το 95. Ναι. Αλλά θα είχα και άλλους παρέα, ρε παιδί μου. Όχι μόνο... Έτσι θυμάμαι εκείνη τη δεκαετία, ρε φίλε. Την έχω χάσει. Ναι, πού να τη θυμάσαι, για πού να τη θυμάσαι. Όχι, δεν τη θυμάμαι. Θυμάμαι ότι σας πήρα τον προπονητή και τον κατέβασα στον Πειραιά με το έτσι θέλω. Και δεν είναι που πήρα τον προπονητή, πήρα και σέντρεφορ, το Θωμά τον Μητρόπουλο μαζί με τον Λούβαρη. Και γενικό αρχηγό στο μπάσκετ το Σαλονικιό. Μαζί με έναν τεχνικό, όχι, πώς μπορούμε να το πούμε, general manager, έναν Γιαννάκη. Το δικό της προπονητή πήρες, δεν πήρες το δικό μου, αδερφέ. Ναι, αλλά εσένα σε πήρα, ρε φίλε, την αράχνη σου. Αυτό που το σπούδασες, σου έξοδα στην Αμερική. Εμένα δεν μπορείς να με πάρεις. Εμένα με βλέπεις... Δεν μου λες, διακρίνω έναν εκνευρισμό στον προφορικό σου λόγο. 23 χρόνια από τα Τέμπη και εδώ... Γιατί εκνευρίζεις, αγαπητέ μου, δεν χρειάζεται να ανεβάσεις τον τόνο σου. Δεν είμαι υπάλληλό σου να μου μιλάς με αυτόν τον τόνο. Τι άλογο κάνουμε. Προσπαθώ να μιλήσω και μιλάς επάνω. Όχι, εκνευρίζεσαι όμως, γιατί. Ως προς τι αυτός ο εκνευρισμός. Δεν μου απαντάς. Τον αρχηγό σου, την αράχνη. Το νούμερο 13 που τον σπούδασες με δικά σου έξοδα στην Αμερική. Γιατί στον πήρα και αυτόν. Δεν το σπούδασα με δικά μου έξοδα. Με δικά σου έξοδα σπουδάστηκε. Όχι, κάνεις λάθος. Όχι, εσύ κάνεις λάθος. Ο εκρεβενών αθλητής που τον έβγαλες και δημοτικό σύμβουλο στη Θεσσαλονίκη, στον κατέβαζα στο λιμάνι και τον έκανα και δήμαρχο. Ναι, τον έκανες δήμαρχο. Ωραία. Ναι, τον εκγεννηθής Γκρεβενών, ο γιος του στρατιωτικού. Θα ρωτήσεις, για να δεις πόσα περισσότερα μπορεί να ξέρω ακόμα. Θα ρωτήσεις δημοσιογράφους της εποχής με ποιανού έξοδα ήταν. Τώρα θα με πεις για το Μαρία με τα κίτρινα και αν οι τρεις κύριοι ξεχρεώσανε κάποιο γράμμα. Πόσα γελέσα μπορείς να μου πεις ποιος είναι ο συνθέτης. Εσύ να με πεις για το Μαρία με τα κίτρινα ή να με πεις κάτι. Δεν ξέρω να σε απαντήσω για το λέσα γελέσα. Δεν ξέρω, βρε άνθρωπέ μου, μην με φγυροφέρνεις. Σε για είπα, δεν διάβασα τις ερωτήσεις, είναι από το επόμενο για το μάθημα. Άλλο, για το άλλο, έχεις να με πεις αν ξεχρεώσα κάτι το γραμμάτιο. Δεν μου λες, για το φάξ έχεις να μας πεις τίποτα. Έχεις να με πεις αν ξεχρεώσα κάτι το γραμμάτιο. Απλή είπα, ερώτηση. Πρόσεξε, αγαπητέ Τζερόνιμο, δεν είμαι υπαλληλός σου να ανεβάζεις τον τόνο. Τον τόνο της φωνής σου... Μπορείς να τον ανεβάσεις σε κάποιον συγγενή σου, σε κάποιο συγγενικό σου πρόσωπο και σε κάποιον υπάλληλό σου. Εγώ υπάλληλό σου δεν είμαι και ούτε αμείβομαι από σένα. Είμαι ένας απλός ακροατής που αυτή τη στιγμή κάνουμε διάλογο. Εάν εσύ διακατέχεσαι από κάποιον εκνευρισμό... Άμα θες μπορώ να το γυρίσω πολύ εύκολα και πολύ απλά. Αυτά τα περί οικογενείας και τα λοιπά δεν ανήκουν στο παρελθόν. Σε είπα δεν είμαι συγγενικό σου πρόσωπο. Μπορώ κατάλαβε να θυμηθώ, το. Μιλάω ελληνικό. Πολύ καλά ελληνικά και καθαρά. Μπορώ να θυμηθώ ότι ήμουν αλαχαναγωρίτης και μεγάλωσα στην Νεάπολη και να σου μιλήσω... Δεν μου λέει κάτι, δηλαδή τι να κάνω τώρα, να πάω τείχο να αρχίσω να φοβάμαι.
Γιατί ακούγεσαι και στον αέρα της πόλης. Έχεις να με πεις για τη δεύτερη ερώτηση κάτι. Πες πάλι, δεν ξέρω, είσαι καλυμμένος. Δεν μου λες για το φάξ, έχεις να μου απαντήσεις κάτι. Ξέρεις ή δεν ξέρεις, βρε αγόρι μου. Σε ρώτησα κάτι, ξέρεις ή δεν ξέρεις. Για ποιο πράγμα, αγαπητέ μου. Εάν οι τρεις μεταγραφές αυτές που γίνανε μετά, ξεχνώσα κάτι. Και που θέλεις να ξέρω, ρε φίλε μου, μάνατζερ, εσύ που είσαι, που δηλώνεις και μάνατζερ αυτή τη στιγμή, μήπως ξέρεις. Πες μου, δεν ξέρω. Καλύτερο φουτόριο στην πόλη ποιος είναι, ρε φίλε. Ολυμπιακό. Μέχρι ποδοσφαιριστή σου, μέχρι ποδοσφαιριστή σου τον έχω στους παλέμακους, ρε αγαπητέ μου. Βρε και καλά κάνεις. Οξείς, πας και το χειροκροτείς. Γιατί ασχολείσαι με άλλους παίκτες και με άλλη ομάδα. Βρε εσύ, είπες τόσα πολλά και για το παλό και για το άλλο και σε ρώτησα. Εσύ, να αδερφή δεν είμαστε, ούτε υπάλληλος σου είμαι για να με αποκαλείς ρε εσύ. Είμαι της κουβέντα βρε αγόρι μου, άντε καληνύχτα ρε Πασάκα μου, άντε. Καλημέρα στο μαγρινό Μπιλμπάο και πες μας από πού ξημερώνει Τζερόνιμο. Μάλιστα. Καλημέρα μου κύριε Ραβδόπουλε. Είστε καλά. Υπάρχει ακροατής άλλος. Τελευταίος. Μάλιστα κύριε. Ναι. Χαίρετε. Έλα. Έλα φίλε. Έλα ρε Κωστά. Έλα φίλε. Καλημέρα. Έλα. Φίλε καφιώτης είναι. Καλό. Α, ωραίος. Άκουδω τώρα. Και ο γάβρος αυτός που βγαίνει, ο τάχατος από την Καστέλα. Ναι. Είναι και αυτός πολύ ρηστικός πολλές φορές. Ναι, ναι. Επαναλαμβάνει, ναι. Επαναλαμβάνει τα ίδια πράγματα συνέχεια. Και δεν είναι τίποτα το σεβαστό και το σοβαρό. Όσο για το φίλο μας τον Κυρκώστα από την Κατερίνη, ναι. Το γνωρίζουμε όλοι εμείς οι παλιότεροι, ότι είναι αντιπαοξής. Από παλιά λες. Ούτε αεξής είναι, ούτε ολυμπιακάκες είναι. Είναι αντιπαοξής. Σφόδρα. Σφόδρα. Και επειδή ήταν αντιπαοξής, δεν έδωσε τον Παπαγιάννου και τον Καλαμπάκα στον ΠΑΟ και τον έδωσε στον Ηρακλή. Ας βγει να πει όχι. Το παραμύθι που λέει ότι έδωσε 15 εκατομμύρια ο Ηρακλής και ο ΠΑΟ και έδωσε 12 με τον Παντελάκη είναι παραμύθι. Το ξέρει πολύ καλά. Τέλος πάντων, ο άνθρωπος είναι της ειδικής μου ηλικίας. Μαζί είμαστε 80 σειρά, το 1946 γερετισμένοι με τον Κούδα και έτσι τον καταλαβαίνω πολλές φορές, αλλά να μην λέει ψέματα. Τώρα, για τον Κούδα, το ρότερο γκολ που λέτε, που πέτυχε, ήταν ένα και το μοναδικό που δεν έχει ξαναγίνει. Και αυτή ήταν η αιτία που τον πήραν και στον Ολυμπιακό, στον Πειραιά. Ήταν ο αγώνας ΠΑΟΚ Ολυμπιακού 3-2 το 1966, το γκολ που ισοφάρισε το γκολ του Πολυχρονίου. Το 66, ναι. Το 1966, 3-2. Χαραλαμπίδες, Αφεντουλίδες, Κούδας τα γκολ. Ισοφάρισε ο Κούδας από την θύρα 4, από το κόρνερ κοντά στο Τζαναξή. Τζαναξής επίσης τερματοφύλακας. Τζαναξής, ναι. Και στο δεύτερο ημίχρονο, δύο γκολ ο Χαραλαμπίδης Αφεντουλίδης, 3-1 και ξαναμείωσε ο Πολυχρονίου με πέναλτι, 3-2. Αυτός ήταν ο αγώνας που το ίδιο καλοκαίρι εκείνο, του 1966, τον Ιούλιο, έφυγε. Έφυγε, έστειλε τότε ο Γουλανδρής στο Μολφέτα, έναν τύπο, εγώ τον θυμάμαι γιατί έχει συγχωρηθεί αυτός ο άνθρωπος, με γυαλιά έχει με σγουρό μαλλί, και τον πήρε και έφυγε στον Πειραιά. Και η αλήθεια είναι ότι έμεινε εκεί δύο χρόνια, γύρισε το 68, τον Αύγουστο το 68, ναι. Και το 69, μόλις ξεκίνησε το 69, το 68, δηλαδή Σεπτέμβριο, τέλη Σεπτεμβρίου, τους κέρδισε εδώ μέσα 2-1 με δύο γκολ του Κούδα πάλι. Ναι. Και τον γκολ που έβαλε ο Ολυμπιακός, ο Μποτίνος, 2-1. Αυτά είναι η ιστορία. Τώρα ξέρεις τι μου θύμισες, προηγουμένως που έλεγες τον αγώνα του Ολυμπιακού, που θα παίξω πάω κάτω. Για πες. Θυμάμαι μια ίδια περίπτωση, ναι, που ναι. Λέγαμε ότι θα πάθουμε πανελευθερία. Ναι, ναι. Και στο τέλος κέρδισε ο ΠΑΟΚ 0-1 κίνησα. Εγώ ήμουν μέσα στο γήπεδο. Ποια χρονιά ήταν, ναι. Ήταν το 1960. Με τον γκολ του Αφεντουλίδη. 0-1. 0-1. Αλλά είχαμε εκείνη τη μέρα, ο πατέρας σου δεν έπαιζε. Που στον Άρη ήταν τότε. Μπράβο. Το έπαιζε ο Θεοφανίδης. Όχι, ούτε ο Θεοφανίδης έπαιζε. Ο Θεοφανίδης, ο Θεοφανίδης αντικατέστησε τον πατέρα μου στον ΠΑΟΚ. Ναι. Ο Θεοφανίδης, ο Ημίλιος. Δεν έπαιζε ο Θεοφανίδης. Ναι, ναι. Ήταν τραυματίας. Ο Αρίστος έπαιζε. Με ποιον, με τον Παπαδόπουλο. Ο Αρίστος έπαιζε. Ούτε ο Παπαδόπουλος είχε έρθει ακόμα στον ΠΑΟΚ. Με ποιον έπαιζε μαζί.
μου φαίνεται έπαιζε ο Μακρύς, ήταν τραυματίας και έπαιζε ο Μακρύς, ο... δεξί μπακ έπαιζε, αριστερό μπακ έπαιζε ο Τάκης. Ο Στόπερ ποιος έπαιζε. Θυμάμαι. Στόπερ δεν θυμάσαι. Το δεύτερο σέντερ μπακ δίπλα στον Αρίστο ποιος έπαιζε. Ναι. Ναι, ο Φουντουκίδης με ποιον. Ο Μακρύς από... ο Γιώργος, ο Μακρύς. Ο Γιώργος από δεξί μπακ, από δεξί μπακ πήγε στόπερ. Ναι, από δεξί μπακ δεν είχε βάλει στην τρεμπάκια. Ήταν ψηλός, ο ψηλός ήταν ο Γιώργος γι' αυτό. Ο ψηλός, ο Γιώργος ο Μακρύς. Το ξέρω, το ξέρω, το ξέρω. Κάναμε παρέα τότε στη... Ναι, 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 το ξέρω. Ήμουνα μέσα στο γήπεδο και το θυμάμαι από την πλευρά της Καστέλας μπήκε τον γκολ του Αφεντουλίδη στο Βαλιάνο, τερματοφύλακας ο Βαλιάνος. Ναι. Αυτό ήταν 0-1 εκεί τη μέρα και έτσι λέγανε πάλι για 5 γκολ θα φάμε, 4 γκολ θα φάμε. Εγώ δεν πιστεύω Κώστα, όπως λες, εγώ πιστεύω να κατεβάσει 3 στον τερμπακ και τον Τζαβέλα να τον βάλει αριστερό μπακ. Ναι. Δηλαδή να κατεβάσει και το παλικάρι αυτό που πήραν το καινούριο του Πανιόνιο. Ναι, ναι. Να κατεβάσει τον Βίτορ και τον άλλον, τον Μαλιζάν. Ναι. Δεξιό μπακ ο Κίτσου, αριστερό Τζαβέλας. Να κατεβάσει το Αλβανάκι, τον Γκάτσε, τον Τζίμι Ροτ και τον Τζόλι στα χαφ, τρία χαφ, μπροστά ο Απέλκας και μόνο μπροστά ο Μακ. Ναι. Αυτή είναι η σύνθεση. Έτσι. Αν φύγει 2-3 φορές ο Μακ θα του βάλει γκολ. Ναι. Γιατί τα κεντρικά, τα δύο σεντρεμπάκ του Ολυμπιακού είναι για κλάματα. Αν μπόρεσε να τους ξεφύγει θα τους βγάλει δικητέρμα. Και θα δέσει και πίσω την άμυνα, δύσκολα θα φάει ο κόλλο πάω και έτσι. Ναι. Αν και εκείνο που φοβάμαι, ξέρεις ποιον φοβάμαι Κώστα, τον τερματοφύλακα. Το Βελίδη. Ναι, δεν είναι εσύ σε εξόδος και αυτό εσύ είναι σε εξόδος. Κοντός, ε. Έτσι, και κοντός και έχει τώρα και φόβο. Αλλιώς θα παίζει στα Γιάννη, αλλιώς τώρα στον πάω. Είναι αλλιώς, όπως θα το κάνουμε. Έτσι. Έγινε Κωστάκι μου, καλή σου μέρα. Φιλιά, τα λέμε. Γεια σου, γεια. Λοιπόν. Αυτό ήτανε. Και σήμερα, ωραίο. Δεν βλέπω να έχουν διάθεση παοξίδες να βάλουν στοίχημα στις προκλήσεις των Ολυμπιακών. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται ο παοξής να πιστεύει ότι πάει στο Λάκκο των Λεόντων. Αυτό πιστεύει ο παοξής. Εγώ θα επιμείνω ότι ο ΠΑΟΚ με τακτική και στρατηγική και τριάδα στα στόπερ έχει ελπίδες να μην χάσει, έχει ελπίδες να μην διασυρθεί και να πάρει κάτι καλό. Οι λέξεις χοντρός, Μαρινάκης, Κόκαλης ακούγονται από το ράδιό σας περισσότερες φορές από τις λέξεις Σαββίδης, Αλαφούζος, Μελισανίδης. Σε 5 χρόνια θα έχουμε δημοσιογράφους μας εκεί μέσα. Ο Εύωσμος είναι κόκκινος, τα δημοτικά είναι ερυθρόλευκα παντού. Κοίταξε, είναι προκλητικό το μήνυμά σου, αλλά εγώ επειδή τα πράγματα τα βλέπω πολύ ρεαλιστικά, θα τονίσω ότι όταν θα γίνει αυτό, γιατί θα γίνει αυτό, με έτσι όπως πάνε τα πράγματα, με τους Αργιανούς και τους Ηρακλειδείς να χάνουν κόσμο και μέσα στην πόλη, να είναι αντιπολίτευση ο Ολυμπιακός στη Θεσσαλονίκη και όχι ο Άρης και ο Ηρακλής. Αν συνεχιστεί αυτό. Τι έκανε ο Παναθηναϊκός? Εδώ στη Θεσσαλονίκη. Πότε έγινε αυτό? Κάνα πορεία ο παδί του Παναθηναϊκού στη Θεσσαλονίκη. Ναι, με συμπληρώνει εδώ ο Γιάννης ο Κιλιτίδης. Επειδή είμαι σε μια ηλικία που δεν πρέπει, δεν θα τα προλάβω εγώ. Θα τα προλάβει ο επόμενος Ραπτόπουλος του Μετρόπολης και θα πρέπει να τα διαχειριστεί ο ίδιος με το δικό του τρόπο. Εγώ τότε μπορεί να είμαι μόνιμος κάτοικος Θέρμης, πιθανολογώ. Συνέχεια Γιάννη Χιλιτίδη, να είστε όλοι καλά. Το μεσημέρι με το Βοηδομούσχαρο θα τα πούμε 2 η ώρα. Φιλιά, γεια σας. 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 2 η ώρα. Φιλιά, γεια σας.